Λάμπες, μπουκάλες, ο Παλιατζής. Παλιατζή! Παλιατζή! Έλα εδώ μια στιγμή. Από εδώ, από την πράσινη πόρτα ανέβα. Την πράσινη είπες? Ναι, την πράσινη. Χαίρετε. Από όλα τα παλιά αγοράζεις? Απ' όλα, μαντάμ, απ' όλα. Ωραία, για περίμενε μια στιγμή, περίμενε. Έτσι. Να, για έλα εδώ, για κοίταξε εδώ αυτήν εδώ τι κλαίνει. Ναι, μου λες πόσα θέλεις για την Γλένη? Εγώ μπορεί να θέλω 3 εκατομμύρια. Εσύ πόσα θέλεις? Αν τα 3 εκατομμύρια δεν κάνεις 3 τάλαρα, κάτι γίνεται. Όχι, 3 τάλαρα είναι λίγα λεφτά. Δεν πιάνει και παραπάνω, μαντάμ. Τίποτα μπουκάλες έχεις? Μπουκάλες δεν έχω. Γι' αυτό εδώ πόσα δίνεις? Θα σου δώκω 3 τάλαρα. Άμα θέλεις. Όχι και 3 τάλαρα. Άντε, κομμάτια να γίνει, θα σου δώκω 4 τάλαρα να ξεμπερδεύουμε. Και πολλά σου δίνω δηλαδή. Να, για κοίτα, τρύπα. Τι τρύπα? Την έχει φάει ο σκόρος, μαντάμ. Τι σκόρος, Χριστιανέ μου, είναι από σφαίρα. Τι σφαίρα, τι σκόρος, μαντάμ. Η ουσία σήμερα είναι τρύπα. Άντε, 4 τάλαρα να ξεμπερδεύουμε. Άμα είπες 3 από την αρχή, 4 θα δώσω. 4 θα σου δώσω, 4, άντε. Δεν μου λες τίποτα μπότες έχεις? Μπότες? Ναι, μωρέ, ή ό,τι άλλο στρατιωτικό έχεις, άντε. Μπότες, Ναι. Περίμενε μια στιγμή. Περίμενε. Να, για κοίταξε εδώ, κοίταξε τες. Αχα, τι είναι αυτά εδώ, είναι και αυτές? Τι είναι και αυτές, τι έχουν δηλαδή? Τα από πάνω τους είναι ολόγερα. Τα από κάτω κοιτάνε, μαντάμ. Ο κόσμος περπατάει με τα από κάτω τους. Τέλος πάντων. Και για αυτές 3 τάλαρα. Άντε πάλι, άμα είπες 3 από την αρχή, είπαμε 4 θα δώσεις. Κι άντε, δώστα να ξεμπερδεύουμε πια. Εντάξει, 4. Δεν μου λες τίποτα μπουκάλες έχεις? Μπουκάλες δεν έχω. Α, για περίμενε μια στιγμή, ναι. Ωραία. Για κοίταξε εδώ, είναι από τα καλά σπαθιά. Κοίταξε εδώ. Τι να το κάνω? Να πάω στο βασιλικό κήπο να μονομαχήσω για ένα παιδάκι ή να παίξω με κανέναν υπότι? Άντε, τέλος πάντων. Και γι' αυτό 3 τάλαρα, 3 τάλαρα. Πάλι 3. 3, μαντάμ, και αυτή τη φορά δεν γίνονται 4, ο κόσμος να χαλάσει. Άντε μου. Αυτή είναι Το σπαθί μου, Ειρήνη. Τι να το κάνω, Χριστιανέ μου? Το σπαθί μου. Να σου δώκω 4 τάλαρα να τελειώνουμε. Τι, να δώσεις 4 τάλιρα να πάρεις το σπαθί μου? Πώς θα να δώσω, κύριος? Άντε φύγε από εδώ, προς. Σαν πως το χρειάζομαι, εγώ θα το πάρω να δώσω στο εγγόνι μου να παίζει, μωρέ. Τι, να το δώσεις στο μικρό να παίζει? Γιατί μπορεί να βάλει κανένα μάτι, Άντε φύγε από εδώ, προς. Άντε χάσω από εδώ. Κάτσε, κύριε, να δώσω κάτι για τα προηγούμενα. Τις μπότες και τη Γλένη. Ποιες μπότες? Βρε Ειρήνη, βρε Ειρήνη, βρε Ειρήνη. Α, Ειρήνη, α, Ειρήνη. Βρε Ειρήνη, βρε Ειρήνη, ντροπή βρε Ειρήνη, ντροπή βρε Ειρήνη. Άντε φύγε από εδώ. Πώς θα θέλεις, κύριος? Δεν θέλω τίποτα, βρε, φύγε από εδώ. Τίποτα που κάνεις έχεις? Βρε, άντε φύγε από εδώ. Μια δάσκη, σαν δεν ήρθα μονάχος μου, με προσκαλέσανε. Α, Ειρήνη, α, Ειρήνη. Άντε, μπρος, μπρος. Εντάξει, κύριε, εντάξει. Μάζεψε καμιά μπουκάλα να ξαναπεράσω. Βρε, άντε φύγε από εδώ. Κλείσε και τίποτα κάτω. Γιατί, κύριε, τι φοβάσαι? Μην πούνε τίποτα κλέφτες και σπάνε το σπαθί, άντε μωρέ. Βρε, στο διάλογο, κλείσε και τίποτα, φύγε από εδώ. Μα τρελάθηκες.
Εγώ τρελάθηκα ή εσύ, Χριστιανέ μου? Μα τι θέλεις όλη αυτή τη σαβούρα? Σαβούρα! Σαβούρα! Μπράβο, Ειρήνη. Μπράβο. Α, Ειρήνη. Μα τίποτα δεν νιώθετε εσείς οι γυναίκες? Τι να νιώσουμε, τι θέλεις να πεις? Μα σαβούρα, Ειρήνη, το σπαθί μου. Αυτό εδώ το σπαθί. Μα είναι εθνικό κοιμήλιο τρομάρα σου. Πόγραδες, Σαραντάπα, Γιαννιτσά, Πρέσπα, Δοϊράνη, ναι κυρία Ειρήνη. Και η Χλένη, σαβούρα κι αυτή. Και το αίμα μου που είναι απάνω της ακόμα λεκές, σαβούρα κι αυτό. Μπράβο Ειρήνη. Και οι μπότες αυτές εδώ που πατήσανε την Πίνδο και τα Γιαννιτσά και πατήσανε μέχρι την Κλεισούρα. Ναι, μέχρι την Κλεισούρα κυρία Ειρήνη. Σαβούρα κι αυτά. Αχ Ειρήνη. Άντε, μάζεψε τα τώρα όλα αυτά από εδώ και να είσαι σίγουροι ότι αξίζουν κάτι παραπάνω από 4 τάλιρα το κομμάτι. Όλα αυτά που λες, ωραία και καλά είναι. Τώρα όμως που θα έρθει ο εισπράκτορ της ηλεκτρικής, φόρεσε τη χλένη σου, ζώσου το σπαθί σου, βάλε και τις μπότες σου και αντί έξω να τα κανονίσεις εσύ. Τι σου λέω εγώ τώρα και τι μου λες εσύ? Τι σου λέω εγώ και τι μου λες εσύ? Τι μου λες εσύ? Μου λες για το ηλεκτρικό, θα μας κόψουν το ηλεκτρικό. Ας το κόψουνε. 100 φορές να το κόψουνε. Δεν πάνε να το κόψουνε. Να δώσω εγώ το σπαθί μου να παίζει το πρώτο τυχόν παλιόπαιδο του πρώτου τυχόντος παλιοπαλιατζή. Το σπαθί σου, το σπαθί σου και το σπαθί σου. Είδαμε τα κατάδια σου με τα σπαθιά σου και τα τουφέκια σου. Τι άλλο ήθελες να κάνω βρε Ειρήνη? Έφτασα μέχρι στρατηγός. Και τι στρατηγός? Όχι του γλυκού νερού. Εγώ κάθε γαλόνι το πήρα στο πεδίο της τιμής με το σπαθί μου. Και συγκεκριμένα με το σπαθί που παζάρευες εσύ 4 τάλιρα Ειρήνη. Και λοιπόν τι έγινε? Τι θες να πεις? Θέλω να πω τι έγινε που έγινε στρατηγός. Άντε τώρα να ζήσεις με 5 ψωλοχιλιάρικα σύνταξη που παίρνεις το μήνα. Τι θες να πεις βρε Ειρήνη? Όλοι ένα αποστρατεία στρατηγοί την ίδια σύνταξη παίρνουν. Τι να κάνουμε τώρα? Τι να κάνουμε τώρα? Βέβαια. Αν ο σκοπός ήταν τότε μωρέ. Αντί να μπει στη σχολή ευελπίδων και να γίνει στρατηγός, να σου είναι άξιος και να κράταγες το γαλατάδικο του πατέρα σου. Και να και σήμερα την πορτοφολάρα σου γεμάτη από λεφτά. Όπως ο Κυργαρίλαος απέναντι που κολυμπάει στα λεφτά. Δηλαδή, αντί για κυρία στρατηγού, θα προτιμούσες να είσαι κυρία Γαλατού, βρε Ειρήνη? Αν το προτιμούσα, λέει, μόνο η καρδούλα μου το ξέρει. Σοβαρολογείς? Δηλαδή, θα ήθελες τώρα, αντί για μαχαίρια και τουφέκια που κρέμονται στους τοίχους του σπιτιού μας, να κρεμόντουσαν και σεδάκια, καζάνια και καρδάρες? Να τα είναι και γεμάτα, μάλιστα. Ακόμα καλύτερα. Τι να σου πω, βρε Ειρήνη, σε λυπάμαι. Ειλικρινά σε λυπάμαι. Μωρέ, λαμπροθά έπρεπε. Να με λυπάσαι και λιγάκι. Έλα τώρα. Άντε. Αυτός ο Μανάβης τίποτα δεν είχε σήμερα. Μόνο κάτι πατάτες της κακιάς ώρας. Δεν πειράζει. Καλές είναι για αυτές. Καλές είναι για αυτές. Να, ορίστε. Στρατηγός μου λες και κολοκύθια τούμπανα. Μωρέ, η κόρη του Γαλατά δεν πατάει το πόδι της κάτω. Και η δικιά μας χαραγωνιασμένο κορίτσι, μωρέ. Πάνω στα νιάτα και στην ομορφιά της. Χειμώνας μπαίνει και δεν έχει ένα φορεματάκι της προκοπής να βάλει επάνω της. Έχει όμως ένα όνομα. Είναι η κόρη του στρατηγού Δεκαβάλα. Ωραία. Θα της πω να πάει το όνομά της στη Μωτίστρα να της το κάνει παλτό. Ποιος είναι πάλι? Ποιος είναι μόλι πάλι? Ποιος είναι? Το στρατηγό του πάνω στο τηλέφωνο. Εμένα! Μάλιστα, το στρατηγό. Ποιος να είναι στο τηλέφωνο? Πώς να πάω έτσι? Πόπι! Εντάξει. Τι είναι, Πόπι, πατέρα? κορίτσι μου, κάποιος με ζητάει στο τηλέφωνο. Κοίταξε να δεις ποιος είναι, γιατί εγώ τώρα κοίτα. Τέλος πάντων, πηγαίνω εγώ. Πήγαινε, παιδί, πήγαινε. Πού θέλεις να βάλω τα σαραντάπορα και τις δοϊράνες? Ασεβείς, κυρία Ειρήνη. Ασεβείς. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Μήπως θέλεις να τα κρεμάσω εδώ πουθενά να τα βλέπεις και να ανοίγει η καρδούλα σου? Να τα βάλεις εκεί που ήταν. Στον παούλο ήταν. Εκεί, στον παούλο να τα ξαναβάλεις. Τώρα λάβρα μου, πες με κουτί. Πες με τρελή, αλλά αυτό εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Ποιο δηλαδή? Αυτό. Να τα έχουμε καταχωνιασμένα μέσα στον παούλο
θα ήταν καλύτερα να τα δίναμε του ανθρώπου, να παίρναμε και κάτι τι, Το σπαθί μου! Καλά τώρα. Το σπαθί μου, Ειρήνη! Πια το σπαθί σου. Το σπαθί μου! Καλά τώρα. Το σπαθί μου, Ειρήνη! Καλά τώρα το σπαθί σου. Το σπαθί σου και το σπαθί σου και το σπαθί σου. Άντε μωρέ τώρα. Έχετε κάνει που με πρόλαβες. Αλλιώς θα τα είχα δώσει εγώ και ούτε θα είχες πάρει χαμπάρι. Άκου να σου πω, Ειρήνη, πουλα πετσέτες, πουλα κουρτίνες, πουλα μπρίκια, πουλα πολυέλαια, αλλά το σπαθί μου μην το ξαναπιάσεις στα χέρια σου, γιατί θα γίνουμε από 15 χωριά. Ακούς? Να δω τι θα το κάνεις. Τι να το κάνω, βρε Ειρήνη, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα με το παραπάνω. Τι άλλο θέλεις να κάνω? Αυτό σου λέω, Χριστιανέ μου, δεν χρειάζεται άλλο πια. Όχι, Ειρήνη. Θα χρειαστεί μια φορά ακόμα. 65 χρονών άνθρωπος είμαι. Και ένας στρατηγός στην τελευταία του παρέλαση δεν θα πάει, θα πάει με τη μεγάλη του στολή. Δεν θα πάει με το γυλαίκο και το παπηγιόν. Με τη στολή και το σπαθί του. Με το σπαθί του, Ειρήνη. Μα τι συλλογέσαι τώρα, καλέ μου. Τι 65, 165 θα πας εσύ. Τι 65, τι 165, τι 265. Μια φορά θα έρθει εκείνη η ώρα. Αλλά έννοια σου, εσύ δεν έχεις να σκοτιστείς με τίποτα. Όλα θα γίνουν δημοσία δαπάνη. Ευτυχώς δηλαδή, γιατί αν γινόταν η ιδιωτική θα με μάζευε το κάρο των σκουπιδιών. Φέτες είναι αυτές, Χριστιανέ μου. Πάσε καλό σου, χτύπα ξύλο πια. Χτύπησες ξύλο, Ειρήνη? Τώρα μάλιστα εξασφαλιστήκαμε. Όταν έρθει η ώρα μου, ο Αρχάγγελος θα το λάβει σοβαρά υπόψη του και θα πει ο Δεκαβάλας είναι αυτός. Άστον αυτόν, μωρέ, για αυτόν χτύπησε ξύλο η γυναίκα του. Άστον να πάει στα 180. Έλα μου, έτσι είμαι εγώ τώρα στα γεράματα θα αλλάξω. Ο Θείος Απόστολος ήταν στο τηλέφωνο. Ορίστε. Ο Θείος Απόστολος. Ο Απόστολος. Καλή πως ήταν αυτό και μας θυμήθηκε. Αυτός και την καλημέρα του τη τσιπουνεύεται. Έλα βρε Ειρήνη, για όλους έχεις κάτι να πεις. Τι σου είπε, παιδί μου? Είναι, λέει, απόλυτη ανάγκη να σε δει. Ρώτησε αν είσαι στο σπίτι και σε περιμένει πάρα πολύ να το περιμένεις. Σε παρακαλεί. Θα με απεθύμησε φαίνεται. Καλό παιδί όμως. Πρώτης τάξεως. Ολόκληρος πόλεμος πέρασε, μωρέ. Του κόσμου τις λίρες έβγαλε. Και δεν είπε μια μέρα να περάσει, να δει αν ζούμε ή αν πεθάναμε. Εσύ πήγες, Ειρήνη, από το σπίτι του να δεις αν ζει, αν τα κόρδωσε? Πώς δεν πήγα? Πήγα και παραπήγα. Δεν πήγα όταν ήταν άρρωστη η Πόπη μας να ζητήσω λιγάκι ρύζι. Δεν πήγες για αυτόν, πήγες για το ρύζι. Τι ήταν ανάγκη να μου κρύβετε? Πώς σου κρυβόταν δηλαδή? 3 μέρες πήγα στο γραφείο του, ποτέ δεν ήταν εκεί. Δεν θα ήταν εκεί. Αν ο Απόστολος ήξερε ότι κάτι τον χρειαζόμαστε, θυσία θα γινότανε. Έλα μωρέ λάμπρο πια, έλα μωρέ λάμπρο πια. Με όλοι οι άνθρωποι άγγελοι χωρίς φτερά. Μωρέ, όλα ωραία τα βλέπεις. Όλα ωραία σου φαίνονται. Με όλα ενθουσιάζεσαι πια. Τι, σαν και σένα, Ειρήνη, που όλοι συνομωτούν εναντίον σου. Τέλος πάντων, Πόπη, κοριτσάκι μου, φέρε σε παρακαλώ λίγο ζεστό νερό να πατήσω ένα ξυρισματάκι, γιατί με τα λόγια της μάνας σου, πουλάκι μου, μακραίνουν τα γένια. Έχω ζεστό νερό. Ωραία, φέρτο σε παρακαλώ, βάζω σε ένα κεσεδάκι και φέρτο. Πώς είναι, παρακαλώ. Άσε παιδί μου, άσε, θα ανοίξω εγώ. Θα ανοίξω εγώ. Ο Κωστάκης μας! Καλημέρα σας. Καλώς το Κωστάκι. Πώς από εδώ σήμερα? Δεν πήγε στην κλινική σήμερα? Δεν βγάζει δόντια ο κόσμος σήμερα? Είχα μια δουλειά και έφυγα νωρίς και επειδή περνούσα απ' έξω είπα... Καλά έκανες. Κάτσε κότσο μου, κάτσε. Ευχαριστώ. Κάτσε εδώ. Κάθισε. Τι κάνεις, Πόπη? Καλά, Κώστα μου. Θα πιεις ένα καφεδάκι, Να πιούμε. Μπράβο. Να με συγχωρέσει εμένα τώρα να πάω να πετάξω ένα ξυρισματάκι, Κώστα μου. Το νεράκι, βρε Πόπη, το νεράκι. Άσε το κορίτσι, άσε την Πόπη, πάω εγώ. Καλά, θα με συγχωρήσει τώρα. Εσύ άνθρωπος του σπιτιού είσαι, ξέρεις. Τι μου λέτε τώρα, κάντε τη δουλειά σας. Τι συμβαίνει, κάτι έχεις εσύ. Θα σου πω. Τι θα μου πεις, λέγε. Καλάντε, κάτσε. Ορίστε. Κάθισα. Λέγε. Μια δουλειά. Παρουσιάστηκε δηλαδή μια ευκαιρία πρώτης τάξεως. Το σκέφτηκα έτσι, το σκέφτηκα αλλιώς και μάλλον το αποφάσισα. Καλά έκανες αφού είναι μια πρώτης τάξεως δουλειά. Δηλαδή πρώτης τάξεως δουλειά είναι.
Αλλά θα χρειαστεί να λείψω για λίγα χρόνια. Χρόνια. Ναι, 2-3 τουλάχιστον. Και πού θα πας? Στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Ναι. Και μάλλον το αποφάσισες εσύ. Και τι άλλο θα μπορούσα να κάνω? Να μείνω εδώ για τουρδάκι στην πολυκλινική με 2.000 το μήνα? Ισόβιος αραβωνιαστικός σου? Είναι 5 χρόνια. 5 ολόκληρα χρόνια που είμαστε αραβωνιασμένοι. Και δεν βλέπω πώς θα γίνει να παντρευτούμε καμιά φορά. Φοβάμαι δηλαδή, μήπως σε παίρνω και εσένα στο λαιμό μου. Να ήταν τουλάχιστον βολετό να φτιάξω ένα ιατρείο, να δουλέψω, να κάνω καριέρα, να κάνω τις 2.005 έστω. Δεν την ήθελα την Αυστραλία. Αλλά βλέπεις, για να πάρεις τα κατάλληλα εργαλεία, για να βρεις ένα κάπως ευπρεπές διαμερισματάκι, θέλεις ένα σωρό χιλιάδες. Δεν θα είναι όλο έτσι η κατάσταση. Ναι, καλά. Έτσι λέγαμε και πριν 5 χρόνια όταν αραβωνιαστήκαμε, έτσι θα λέμε και σε άλλα 5 και σε άλλα 15 αν περιμένουμε να φτιάξει η κατάσταση. Γι' αυτό σου λέω. Έκανες 5 χρόνια υπομονή, κάνε άλλα 2-3. Οι καταστάσεις δεν φτιάχνουν μόνες τους πω. Οι άνθρωποι τις φτιάχνουν. Εκτός εάν... Με το δίκιο σου δηλαδή. Τι πράγμα? Να, θέλω να πω, δεν είσαι υποχρεωμένη να περιμένεις πότε θα κάνω λεφτά και πότε θα μπορέσω να αγοράσω τανάλιες. Να κάνεις ό,τι νομίζεις καλύτερο, Κώστα μου. Και αν θέλεις να σε περιμένω, εγώ θα σε περιμένω. Αν όμως... Το καφεδάκι σου. Α, σας ευχαριστώ πολύ. Έλα. Ευχαριστώ. Στην υγειά σας. Στην υγειά σου, παιδί μου, στην υγειά σου. Κάτι έλεγες. Να, έλεγα, αν θέλεις, να σε περιμένω. Αλλά και εσύ δεν είναι ανάγκη να με βλέπεις σαν μια ανηλυμένη υποχρέωση. Κάνε την καριέρα σου όπως καταλαβαίνεις καλύτερα. Αυτό που θέλω να ξέρεις είναι πως ό,τι και αν κάνω, το κάνω και για τους δυο. Δηλαδή, το έχεις αποφασίσει πια? Μα δεν βλέπω τι άλλο μπορεί να γίνει, μωρέ Πόπη. Και πότε λες να φύγεις? Α, καλά. Χρειάζεται καιρός γιατί θέλει πολλές διατυπώσεις. Και δεν είναι εύκολη δουλειά δηλαδή, αλλά πρέπει να γίνει. Πρέπει να γίνει. Δεν γίνεται αλλιώς. Εδώ είναι τέλμα. Έχεις δίκιο. Είναι τέλμα. Ένα τέλμα μέσα στο οποίο βυθιζόμαστε κι οι δυο, χωρίς ο ένας να μπορεί να βοηθήσει τον άλλον. Τα πάντα λέει η Σοφία επίησε. Αν δε, τα μαλάκια σου που τα χρειάζεσαι και τα καμαρώνεις, πέφτουν και δεν ξαναβγαίνουν. Τα γένια σου που δεν σου χρειάζονται, κάθε 2 μέρες ξέρεις μαθαίνουν. Τα νύχια τα ξακόβεις, τα κόβεις και κάθε τόσο πάλι κόψιμο θέλουν. Τα δόντια που σου είναι απαραίτητο να φας, πέφτουν και δεν ξαναβγαίνουν. Τα λέω καλά βρε παιδιά. Τι νέα Κωστάκη, τι μαθαίνουμε από τη νέα κυβέρνηση? Τι είναι ρε παιδιά, θα μιλήσει κανένας άλλος ή να πάω να ξαπλώσω? Πατέρα, ο Κώστας φεύγει. Φεύγει, φεύγεις? Πού πάει δηλαδή? Στην Αυστραλία. Πού? Στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία? Στην Αυστραλία, πολύ μακριά βρε παιδιά. Εγώ με το φεύγω έβαλα στο μυαλό μου καμιά Λάρισα, καμιά Πάτρα, κάνα Μαρούσι, κάνα Κρανίδι. Έχει δίκιο πατέρα. Εδώ δεν υπάρχει προκοπή. Είπα να πάω να δουλέψω ορισμένο καιρό εκεί. Έχω και κάποιους συγγενείς να με βοηθήσουν γιατί εγώ... Τι να σας τα λέω εγώ τώρα, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Να σου πω βέβαια, άλλοι τόποι αυτοί, πιο πλούσιοι τόποι. Εκεί ένας νέος με κέφι και δουλειά προκόβει καλύτερα και γρηγορότερα. Να πας παιδί μου, να πας. Αυτό ακριβώς έλεγα και στην Πόπη. Να κάνει υπομονή και αν θέλει να με περιμένει. Πώς δεν θα σε περιμένει? Τι θα κάνει δηλαδή και δεν θα σε περιμένει? Άσε δηλαδή, τι να σε περιμένει? Αν πας εσύ και τα καταφέρεις, μου τηλεγραφείς και στη φορτώνω εγώ και στη στέλνω στο πικεφί. Έτσι δεν έγινε και με την αδερφούλα μου, τη θεία σου την Άρτεμη. Μικρή την αρεβωνιάσαμε. Ο αρεβωνιαστικός της είχε τρυπώσει σε μια θεσούλα που τον είχε βάλει ο Τρικούπης. Έρχεται όμως ο Ντελιγιάννη ρε παιδιά και τρώει ένα φύσιμα και βρίσκεται ανάσκελα σε ένα παγκάκι. Φιλότιμο παιδί καθώς ήταν, παίρνει των ομαθιών και πάει στην Αμερική και κάνει όλα τα πιάτα της Νέας Υόρκης Ραμπίκο. Δεν περνάνε 2 χρόνια, μας τηλεγραφεί και φεύγει άτεμης και πάει
και παντρεύονται και περνούν ζάχαρη. Και από τότε έχουν ένα μαγαζί που είναι και μπαρ και εστιατόριο και ζαχαροπλαστείο και καθαριστήριο και φαρμακείο και ψιλικατζίδικο και ποδηλατάδικο. Γι' αυτό σου λέω, παιδί μου, να τα αποφασίσεις να πας. Να πας. Η ζωή είναι ένας ατέλειωτος πόλεμος που κάθε τόσο δίνουμε και μια μάχη. Και είναι γνωστόν ότι και στη ζωή και στον πόλεμο η τύχη βοηθάει τους τολμηρούς. Να πας, Κώστα μου, να πας. Πού να πάει? Στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία? Αλήθεια, Κώστα? Ναι. Κάτι πρέπει να γίνει, δεν νομίζετε? Να μπορέσουμε κι εμείς να παντρευτούμε καμιά φορά, γιατί έτσι όπως πάμε. Και δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω τελικά, αλλά θα βάλω όλα μου τα δυνατά. Είναι η μόνη λύση. Μα το σκέφτηκες καλά, Κώστα? Ρε, ας το παιδί να πάει. Άντε, Κωστάκι μου, βάλε μπρος τα χαρτιά σου. Και άμα σκαλώσεις πουθενά, εδώ είμαι εγώ. Άρπαξε την τανάλια σου και πήγαινε στην Αυστραλία και μην αφήσεις δόντι για δόντι. Μη δω Αυστραλό με δόντι. Αμάν και εσύ, βρε Λάμπρο. Αμάν. Με όλα ενθουσιάζεσαι πια, με όλα. Τέλος πάντων. Ναι. Βλέποντας και κάνοντας. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ο Απόστολος! Ποιος? Ο Απόστολος ο θείος σου! Έλα, φίλε, πέρασε. Βρε! Τι γίνεσαι, βρε ξάδερφε, τι γίνεσαι! Σαν τα χιόνια, βρε Απόστολε, σαν το χαλάζι, βρε Απόστολε, σαν το γανιοτόξο, βρε Απόστολε. Πώς τα λες, Λάμπρο, πώς τα λες. Ξαδέρφη. Πώς είσαι στο σπίτι, όλοι καλά? Καλά, πολύ καλά. Παρακρεπάρουν από υγεία. Τι κάνεις, Πόπη? Καλά, θύε. Φτού να μη μας καθείς, παιδί μου. Κοτζάμ κοπέλα έγινες. Πω. Κάτσε, Απόστολε. Ευχαριστώ. Να σου συστήσω από εδώ τον αραβωνιαστικό της Πόπης μας. Ο κύριος Κώστας Στουπάτης. Και από εδώ ο κύριος Απόστολος Δεκαβάλας. Χαίρομαι πολύ, κύριε. Κι εγώ, παιδί μου. Δεν μου λες, τι δουλειά κάνεις? Οδοντογιατρός σου. Κι εγώ. Και εσύ είσαι οδοντογιατρός. Κι εγώ την κόρη μου σε γιατρό θέλω να τη δώσω. Γιατί δεν τη δεις, βρε Απόστολε, εσύ με τις γύρες που έχεις, όποιο γιατρό θέλεις τον χωρίζεις από τη γυναίκα του και του δίνεις την κόρη σου. Πώς τα λες. Κάτσε, Απόστολε. Και πότε με το καλό εγγάμι? Όχι και πολύ σύντομα, αλλά μάλλον στην Αυστραλία θα γίνει λίγα. Στην Αυστραλία. Ναι, μάλλον. Μου έχει τύχει μια καλή δουλειά εκεί, αν καταφέρω να φύγω βέβαια, γιατί χρειάζονται πολλές διατυπώσεις. Θα σου δώσω την κάρτα μου, παιδί μου. Η διετέρα του Υπουργείου Εξωτερικών είναι δικός μου άνθρωπος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Μπράβο, βρε Απόστολε. Έτσι άξιος άνθρωπος που είσαι, κάνε και σε ένα καλό. Λοιπόν, ξάδερφε, έχω να σου μιλήσω. Εμένα να μου επιτρέψετε. Χάρηκα πολύ, κύριε, και σας ευχαριστώ και πάλι. Μια από αυτές τις μέρες θα περάσω. Όποτε θες, παιδί μου, όποτε θες. Έλα από εκεί το καρνίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Αντίο σας. Στο καλό. Και την Κυριακή έλα να φάμε μαζί, Α, θα έχουμε φάβα. Φάβα! Εννοείται θα έρθω. Πατέρα, εγώ πηγαίνω λίγο πιο κάτω με τον Κώστα. Να πας, παιδί μου, να πας. Λοιπόν, τυχερέ άνθρωπε. Τι, Απόστολε? Μεγάλα πράγματα. Τι μεγάλα, Απόστολε? Τιμές και δόξες. Τι τιμές και δόξες, Απόστολε? Είσαι τυχερός, κάθισε να τα πούμε. Για λέγε μου. Λοιπόν, άκουσε να δεις. Το Υπουργείο Εθνικής Αποκαταστάσεως αποφάσισε να τιμήσει τους ήρωες. Μεταξύ των πρώτων δεν μπορούσε παρά να περιλάβει τον στρατηγό Δεκαβάλα. Τιμές και δόξες, ξάδερφε! Δηλαδή. Γεια, έλα δοξάρφε. Δεν μου λες. Ναι. Πώς τη λέει την πλατεία εδώ κάτω από το σπίτι? Αυτή εδώ, πλατεία Κατσιγιάννη. Σε ένα μήνα το πολύ θα λέγεται πλατεία στρατηγού Λάμπρου Δεκαβάλα. Πώς θα λέγεται, Απόστολε? Πλατεία στρατηγού Λάμπρου Δεκαβάλα. Δεν μου λες. Τι έχει εκεί? Εκεί. Σκουπίδια έχει. Έχει μια γάτα.
Λοιπόν, σε ένα μήνα θα φύγουν τα σκουπίδια, θα φύγει και η γάτα και θα μπει. Τι, καναποντίκι. Το άγαλμά σου, βρε, το άγαλμά σου. Τι είναι αυτά που λες, ξάδερφε, με δουλεύεις τώρα. Γιατί? Δεν το αξίζεις δηλαδή? Εσύ δεν είσαι ο νικητής των περισσότερων μαχών των τελευταίων πολέμων? Δεν λέω βέβαια, αλλά... Εσύ δεν είσαι ο άνθρωπος που με το αίμα του έγραψε τις ενδοξότερες σελίδες της νεότερης ελληνικής ιστορίας? Δηλαδή, ναι. Εσύ δεν είσαι ο στρατηγός Δεκαβάλας που το όνομά του έχει γίνει πια θρύλος? Ναι, Απόστολε. Εσύ δεν είσαι που με το τίμιο σπαθί σου, Το σπαθί μου, Ειρήνη, το σπαθί μου. άνοιγε τον δρόμο της νίκης και της δόξας? Μέλιωσες, Απόστολε, μέλιωσες, Απόστολε. Μέλιωσες. Η πατρίδα δεν ξεχνά, Λάμπρο, τους ήρωές της. Δηλαδή, το καθήκον μου έκανα. Εγώ όταν πολεμούσα δεν πήγαινα ούτε για πλατεία ούτε για άγαλμα. Έκανα το καθήκον μου όπως το ένιωθα εγώ. Τώρα, αν η πατρίς νομίζει ότι το αξίζω, νομίζει ότι το αξίζω. Έλα, μην κάνεις έτσι. Έλα. Μα καταλαβαίνεις τι πάνε να πει αυτό, βρε Ειρήνη. Με κάνουν άγαλμα, βρε Ειρήνη. Και εδώ κανένα με τον Κένταυρο που ήταν μισός άνθρωπος, μισός άνθρωπο. Μα τι είναι αυτά που λες, βρε Ειρήνη, τίποτα δεν καταλαβαίνεις εσύ. Για κάτσε, βρε ξάδερφε. Ναι. Πώς το έμαθες εσύ, πώς το έμαθες αυτό? Ένα, η ιδιαιτέρα του Υπουργού είναι γνωστή μου. Α. Και χτες που κουβεντιάζαμε, έμαθε πως είμαστε συγγενείς, Ναι. και μου τα είπε. Α. Και μάλιστα έχουμε δώσει ραντεβού εδώ για να στο ανακοινώσει και επισήμως. Τέλος πάντων. Να, ήθελα να είμαι κι εγώ παρόν στην τιμή της οικογένειας Δεκαβάλας. Καλά έκανες, μωρέ Απόστολε, καλά έκανες, αλλά τι μου είπες, έρχεται εδώ, δηλαδή τι έχετε δώσει ραντεβού εδώ? Ναι, Πότε? όπου να είναι θα έρθει. Τι? Κι εγώ είμαι ακόμα με τις παντούφλες. Έλα ρε ξάδερφε. Να πάω να αλλάξω λιγάκι. Πήγαινε. Ειρήνη, τα μπλε μου τα ρούχα και το άσπρο που κάμισο. Τα παπούτσια μου τα μαύρα, βρε Ειρήνη. Έτοιμα Α, τα έχω. ωραία. Και δεν μου λες, Απόστολε, Ναι, να σου πω. τώρα με το άγαλμα η σύνταξη θα μείνει όπως έχει ή... Τι είναι αυτά που λες, βρε Ειρήνη. Τι σχέση έχει τώρα το ένα με το άλλο? Ναι. Πώς θα είμαι, έμαθες, Απόστολε? Θα είσαι με τη μεγάλη σου στολή και το σπαθί σου πάνω σε ένα άλογο καβάλα. Πάνω σε άλογο θα είμαι, Και δεν μου λες, βρε Απόστολε, θα δείχνω έτσι, θα δείχνω. Τι θα δεις? Τα χάλια μας. Έλα, βρε Ειρήνη, βρε Ειρήνη. Λέω, θα δείχνω τίποτα έτσι σαν τον Κολοκοτρώνη και την Πουπουλίνα? Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα είναι. Ναι. Πάντως θα είναι ωραίο πράγμα. Ωραίο, ναι. Και δεν μου λες, ρε Απόστολε, τι Ναι. θα κοστίσει? Φαντάζομαι κανένα περίδρομο λεφτά, Καμιά 50 εκατομμύρια. 50. Βέβαια. Κοτσάν πράγμα. Εσύ, το άλογο, Αχ, δεν μας έδιναν εμάς τα 25 και ο ίδιος να κάθεται όρθιος στην πλατεία, Τι είναι αυτά που λες, βρε Ειρήνη? Ντροπή, βρε Ειρήνη, ντροπή. Ξάδερφε. Βρε, λες να είναι αυτή? Αυτή θα είναι. Να πάω να αλλάξω λιγάκι, ντροπή να με δει έτσι. Έχε το νου σου να με δικαιολογήσει 2 λεπτούλια. Πού πας, βρε Ειρήνη? Τα ρούχα μου, βρε Ειρήνη, τα ρούχα μου. Στην τουλάπα είναι, Χριστιανέ μου, στην τουλάπα είναι, ναι. Καλημέρα σας. Στρατηγό. Μάλιστα. Ξαδέλφοι, Ναι. να σου γνωρίσω την κυρία Σταμούλη, ιδιαιτέρα του Υπουργού Εθνικής Αποκαταστάσεως. Από εδώ, η σύζυγος του ήρωός μας. Όχι, Ρία μου. Πιστέψτε με, είμαι βαθύτατα συγκινημένη που γνωρίζω την αφοσιωμένη σύντροφο της ζωής του ένδοξου στρατηγού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, περάστε, Ευχαριστώ. καθίστε. Ο στρατηγός είναι εδώ. Τώρα σε 2 λεπτάκια έρχεται. Ωραία, ωραία. Λάμπρο! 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 Λάμπρο!
Του το πες. Τι σουτ, μωρέ, πήγανε μέσα, δεν ακούει κανένας. Του το πες. Πάμε και τι. Πώς το λέω. Του το είπα. Ωραία, λοιπόν, πώς του φάνηκε. Δεν κατάλαβα, είδες. Πετάει από τη χαρά του. Εσύ τι έκανες. Εγώ εντάξει, τα κανόνισα και με τη δημαρχία. Σου έφεραν δυσκολίες. Όχι βέβαια. Άλλωστε, η δουλειά είναι πολύ καλωστημένη. Ποιος θα μπορούσε να έχει αντίρρηση για το στρατηγό Δεκαβάλα. Ο άνθρωπος είναι ήρωας, πάει και τελείωσε. Κανένας δεν μπορεί να επιλέξει. Και ο αντιπολιτευόμενος τύπος ακόμα στο σημείο αυτό είναι υποχρεωμένος να μας πει και μπράβο. Μπράβο. Δεν μου λες. Η πίστοση είναι Κρήτη. Ναι. Προς το παρόν πέρασε μόνο για 40 εκατομμύρια. Μην κάνεις έτσι, περισσότερα θα τσιρίζανε. Παίρνουμε εμείς τα 40, ξεκινάμε τη δουλειά και μετά τους λέμε ότι δεν φτάνουνε. Μωρέ, θα φτάσουμε μέχρι τα 100. Απόστολε, έλα κάτσε, και τα 100 και τα 200 να φτάσουμε. Αλλά πρέπει να βιαστούμε. Γιατί? Γιατί να ξεκινήσει η δουλειά, έτσι ώστε κι αν ομιγέννητο έχουμε καμιά κυβερνητική μεταβολή, να βρεθούν πρωτετελεσμένου γεγονότος. Αυτά να μην σε νοιάζουνε. Θα τους πάρω εγώ μια φωτογραφία, θα τη δώσεις αμέσως και σε 20-25 μέρες το πολύ θα το τσάρουμε. Πώς το ξετρύπωσες όμως, μου λες. Ωραία, έσπασα το κεφάλι μου, σου λέω. Όλο έλεγα, έναν ήρωα. Και εκεί που μια μέρα ξεφύλιζα την ιστορία του γιού μου, σου πουλάκωνε μπροστά μου. Είναι και ξαδερφός μου. Ήτανε πρώτης τάξεως, μπράβο σου. Μωρέ, ξέρεις, μήπως την προσφορά δεν πρέπει να την κάνουμε το όνομά μου. Γιατί? Κι εγώ λέω με Δεκαβάλα. Έλα τώρα καημένε, ούτε που θα το πάρει κανένας είδης. Θα πάρετε ένα λικεράκι. Βεβαίως, κυρία μου. Ωραία. Ελάτε, να σας βάλω. Έλα. Είναι και σπιτικό. Εσύ το εξαδερφή. Ωραία. Τέλεια. Ελάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Στην υγειά σας, κυρία μου. Στην υγειά σας. Υγιένεται. Ο στρατηγός. Στρατηγέ μου, η κυρία Σταμούλη, η διετέρα του Υπουργού Εθνικής Αποκαταστάσεως. Χαίρομαι πολύ, κυρία μου. Είμαι πολύ ευτυχής, στρατηγέ μου. Είμαι ευτυχής που σφίγγω το χέρι ενός τιμημένου στρατιωτικού ηγέτου και είμαι κατενθουσιασμένη που σε μένα έτυχε η τιμή να σας αναγγείλω ότι η πατρίς, τιμώσα τον ήρωα, απεφάσισε να ανεγείρει τον Ανδριάντα σας και να μετονομάσει την πλατεία επί της οποίας κείται η ιστορική οικία σας. Μίστερ Λάμπρο, μπορώ να Παρακαλώ. σας πω 2 λεπτά. Ήρθαν για τον νίκη της ιστορικής οικίας μας. Καλά τώρα, άλλη ώρα. Έχουν έρθει 2 φορές. Ας έρχονται ακόμα. Με συγχωρείτε, καθίστε. Ευχαριστούμε. Όπως σας έλεγα λοιπόν, η πλατεία επί της οποίας κείται η ιστορική οικία σας, από την ημέρα που θα γίνουν τα αποκαλυπτήρια του Αδριάνδα σας, από πλατεία Κατσιγιάννη, θα μετονομαστεί εις πλατείαν στρατηγού Λάμπρου Δεκαβάλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας παρακαλώ να διαβιβάσετε στον κύριο Υπουργό και δι' αυτού εις ολόκληρη την κυβέρνηση τα ευχαριστίας μου μα και την βαθυτά τη συγκίνησή μου ότι η πατρίς εξετίμησε τόσο ακριβά το λίγο αίμα που είχα την τιμή να της προσφέρω. Τώρα θα έχεις και την πλατεία σου, Θα παίρνεις την καρέκλα σου και θα κάθεσαι κάτω από το αγαλματάκι σου. Ποιος τη χάρη σου, Λάμπρο, ποιος τη χάρη σου. Μόνο, μωρέ Απόστολε, Ναι. να βάλουμε και κανένα κάγκελο γύρω από το άγαλμα, γιατί τα πιτσιρίκια και τα σκυλιά μα δούνε άγαλμα πάνε και κατουράνε. Θα βάλουμε, ναι. Όλα καλά, όλα ωραία. Αυτό όμως με πειράζει, ρε παιδιά. Να, αυτός ο Κατσιγιάννης που θα του πάρω την πλατεία, ποιος είναι? Ο Κατσιγιάννης ήταν ένα από τα παλικάρια του Ανδρούτσου που σε αυτήν εδώ την τοποθεσία σκοτώθηκε πολεμώντας εναντίον ενός τουρκικού αποσπάσματος. Μπράβο, Κατσιγιάννη. Σπουδαίο παλικάρι. Να, αυτό είναι που σας λέω με πειράζει. Πώς θα του πάρω εγώ τώρα την πλατεία? Πώς θα του πω εγώ έβγα εσύ να πω εγώ?
Αύριο μπορεί να μου τις κάσουν και εμένα. Μα ελάτε τώρα, στρατηγέ μου, και τι ήταν ο Κατσιγιάννης μπροστά σε εσάς? Πώς ο Κατσιγιάννης έκανε το καθήκον του. Μα δεν υπάρχει άλλη πλατεία να με στήσετε. Μα τι είναι τώρα αυτά που κάθεσαι και σκέφτεσαι. Άλλωστε δεν σου πέφτει λόγος. Άλλοι αποφασίζουν επ' αυτού. Πώς ο Κατσιγιάννης τέλος πάντων. Μη σε στενοχωρεί αυτό, στρατηγέ μου, μη σε στενοχωρεί. Άκουσε τώρα, Λάμπρο. Ναι. Χρειάζομαι μια φωτογραφία σου. Δεν έχεις έτσι καμία με τη μεγάλη σου στολή πάνω σ' άλογο? Πώς δεν έχω. Έτσι. Μόνο που είμαι κάπως νεότερος. Αλλά καλύτερα να βλέπουν ο κόσμος απάνω σε ένα άλογο ένα χούφταλο και αντί για πώς το λένε στο λατικό να με περνάνε για δραγάτη. Καλά δεν με βρει από. Καλά λες και πώς τα λες, Λάμπρο, και πώς τα λες. Ειρήνη. Εδώ είμαι, παιδί μου. Σε παρακαλώ, στο σιτάρι μου κάτω έχω τις φωτογραφίες μου. Φέρτε σε παρακαλώ. Μη σε βάζουμε σε κόπο τώρα, στρατηγέ μου. Μα τι λέτε. Αυτό είναι αποφασισμένο, Πάνω σε άλογο θα είμαι. Δηλαδή, νομίζω μάλλον ότι πρέπει να είναι ένα σύμπλεγμα. Ναι. Ένα σύμπλεγμα θα είναι. Ναι. Σύμπλεγμα, δηλαδή τι σύμπλεγμα. Να σας εξηγήσω. Θα είναι, ας πούμε, σαν μία συμβολική παράσταση. Για παράδειγμα, εσείς, καβάλα στο άλογό σας, τα γέμια του οποίου θα τα κρατάει η Νίκη, ενώ από πάνω θα σας στεφανώνει η δόξα. Τι όχο. Πολύ μαζευόμαστε, βρε παιδιά. Πολύ, τι πολύ. Πώς, εγώ, η δόξα, το άλογο, η Νίκη. Από μακριά θα φαινόμαστε σαν σούστα, βρε παιδιά. Υπάρχει μια άλλη ιδέα. Να είσαι εσύ, να σε έχει πιάσει από το χέρι η Νίκη, να σε παραδίδει στη δόξα, ενώ από πάνω θα σε στεφανώνει. Ποιος ρε Απόστολε, το άλογο. Θα σε στεφανώνει κάτι άλλο. Η κρίμα. Και το άλογο. Αυτή η παράσταση δεν έχει άλογο. Εγώ θέλω άλογο. Θέλω άλογο. Είπατε μου λάλωσε. Λοιπόν, όλα αυτά είναι τώρα ιδέες και σκέψεις δικές μας. Την οριστική μορφή της παράστασης θα τη βρει ο καλλιτέχνης που έχει αναλάβει την κατασκευή της. Ο διεθνούς φήμης Λιμπεριάδης ο Νάξιος, αν γνωρίζετε. Λοιπόν, στρατηγέ μου, τα συγχαρητήριά μου και εντός της ημέρας θα περάσω να πούμε τις λεπτομέρειες της τελετής. Σας ευχαριστώ πολύ. Και σας παρακαλώ να πιστέψετε ότι η σημερινή ημέρα ήταν η ωραιότερα μέρα της ζωής μου. Χαίρομαι, πολύ χαίρομαι. Ειρήνη, τα παιδιά φεύγουνε τις φωτογραφίες. Στρατηγέ μου, δεν πειράζει, θα στείλουμε εμείς να τις πάρουνε. Μα τι λέτε τώρα. Ειρήνη. Καλά, παιδί μου, ήρθα, να, αυτές Ωραία. Για να κοιτάξτε. Ναι. Ωραίες φωτογραφίες. Για δες εδώ. Σ' αρέσει αυτή? Όχι αυτή, όχι. Δεν θέλεις αυτή? Αυτή εδώ. Ούτε αυτή. Εδώ είμαστε, αυτή. Είναι πολύ καθαρή αυτή. Είναι πολύ καλή. Ωραία. Για δες. Βρε Ειρήνη, εδώ είμαι σαν την πεθερά μου πάνω στη φορά. καλή είναι. Δώστε, καλή είναι. Καλή είναι. Ωραία. Αυτή, καλή. Τέλεια. Ναι. Λοιπόν, στρατηγέ μου, τα συγχαρητήριά μου και πάλι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Να είστε καλά. Κυρία μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά είστε. Λοιπόν, ξαδέλφοι, Φέρνεις, ξάδερφε. λέω να πηγαίνω. Στο καλό, ξάδερφε. Στο καλό. Και πάλι τα συγχαρητήριά μου. Σας ευχαριστούμε. Απόστολε, να δώσεις φιλιά στη γυναίκα σου και στην κορούνα σου. Να σε βλέπουμε, ωραία Απόστολε. Ξέρεις πόσο σ' αγαπάμε. Κι εγώ ξάδερφε, κι εγώ. Και πάλι τα συγχαρητήριά μου. Σ' αγαπάμε, ωραία Απόστολε. Σ' αγαπάμε. Κι εγώ, Λάμπρο μου. Κι εγώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ήρωα. Να με και πλατεία, να με και άγαλμα. Και δεν μου λες, ο Απόστολος, τι θέλει και να κατέβει όλα αυτά. Εγώ, δεκαβάλας κι αυτός. Τι είναι. Α, μάλιστα. Τι μάλιστα, Ειρήνη. Τίποτα. Κοριτσάκι μου, τα άμαθες τα νέα. Με κάνουν άγαλμα, κοριτσάκι. Με κάνουν άγαλμα.
Άρε κατακαημένε Κατσιγιάννη. Το ένιξες παθόνι. Ειρήνη, το παντελόνι μου. Το παντελόνι μου, Ειρήνη, το παντελόνι μου. Τι το παντελόνι σου? Δεν έχει κουμπιά, Ειρήνη, δεν έχει κουμπιά. Αχ, μωρέ, από όλα τελευταία στιγμή τα θυμάσαι πια. Πού να το φανταστώ, βρε Ειρήνη, πού να το φανταστώ ότι δεν έχει κουμπιά το παντελόνι μου. Τι θέλεις να σου κάνω? Να μου ράψεις κουμπιά, να μου ράψεις κουμπιά, γιατί μαζί με τα αποκαλυπτήρια του Ανδριάτα μου θα γίνουν και τα δικά μου αποκαλυπτήρια από τη μέση και κάτω. Καλά, έλα, φέρτο. Έτοιμα. Α, ωραία, ωραία. Ωραία, ωραία. Το χιτόνι εδώ, το παντελόνι μου εδώ. Τα παπούτσια μου, τα παπούτσια μου. Τα κρατάς, μπαμπά. Αχ, τα κρατάω. Τέλος πάντων, το πηλίκιο, το μπλε, το πηλίκιο της στολής. Το πηλίκιο. Κοίταξε, Πόπι μου, κοίταξε. Κοίταξα, αλλά δεν βρήκα τίποτα μέσα. Το πηλίκιο, το μπλε της μεγάλης στολής, παιδιά. Α, κοίταξε, Πόπι μου, στην καπελιέρα, πάνω από την τουλάπα. Εκεί χάνε, εκεί χάνε. Βέβαια, εκεί θα είναι. Ρε Ειρήνη, πας και του έδωσες κανένα φύσιμα. Έτσι για να μην μας πιάνει τόπο. Τι φύσιμα? Α, 4-5 εκατοστάρικα και πάρ' το. 4-5 εκατοστάρικα το πηλίκιο. Ξέρω εγώ. Πολύ ονειροπόλος είσαι, λάμπρο μου. Πολύ ονειροπόλος. Αυτό είναι. Αυτό ήτανε δηλαδή, ήταν. Το λοφείο τώρα, το λοφείο μου. Ποιο λοφείο? Το λοφείο του πηλικίου μου, Ειρήνη. Α, καλέ δεν το δώσαμε στο Δημητράκη της Σταμάτας που ντύθηκε η Διάνα στις αποκριές. Αμάν. Δώσατε το λοφείο στο Δημητράκη να κάνει τον Ινδιάνο. Πού να φανταστώ, Χριστιανέ μου, ότι θα το χρειαζόσουν μετά από τόσα χρόνια. Και τώρα τι κάνουμε, βρε Ειρήνη, τι κάνουμε? Σου είναι απαραίτητο δηλαδή. Το λοφείο μου. Επιτρέπεται να φοράω εγώ τη μεγάλη στολή χωρίς καπέλο με λοφείο? Επιτρέπεται αυτό το πράγμα? Θα είμαι σαν κόκορας χωρίς λυρί, παιδί μου. Πόπι, πετάξου μέχρι το μακρικόστα του στρατηγού. Κι αν δεν είναι ο ίδιος εκεί, πες στη γυναίκα του την Κική να σου δώσει το πηλίκιο της στολής. Αλλά με λοφείο όμως, με λοφείο. Άμα δεν είναι κανείς εκεί, πήγαινε στα Παλαιοπολία, φάει τον κόσμο. Θέλω λοφείο. Εντάξει, πατέρα, μην κάνεις έτσι. Θα πάω εγώ, ένιωξε. Περίμενε, παιδί μου, πού πας? Μεταξύ θα πας. Περίμενε να σου δώσω λεφτά. Τι κάνεις εκεί, Χριστιανέ μου? Αυτά είναι τα λεφτά του ηλεκτρικού, θα μας το κόψουνε. Μα το ηλεκτρικό θα κοιτάξουμε τώρα. Θα μας το κόψουνε, Χριστιανέ μου. Καλά, το βράδυ που θα πέσεις να κοιμηθείς στο κρεβάτι, θα σου βάλω στο κομμωδίνο το λοφείο για να διαβάζεις. Τρέκα. Περίμενε, να. Τέτοιο να πάρεις, τέτοιο. Πάρ' το για δείγμα. Αλλά με λοφείο, Πόπι. Ένιωξε. Ξέρεις πόσα κουμπιά θα ράψεις εκεί πέρα, Ειρήνη? Όσες κουμπότρυπες έχει, τόσα κουμπιά θα ράψω. Αυτό να μου πεις. Πώς θα βάλεις κουμπιά χωρίς κουμπότρυπες? Να πάω να φορέσω τα παπούτσια μου, Ναι, να πας. Πήγαινε. Ναι, περάστε. Έλα Κωστάκι μου, έλα παιδί μου. Καλημέρα. Καλημέρα, κάθισε. Και να μας συγχωρείς που τρέχουμε να ετοιμάσουμε το κουστούμι, Κάντε τη δουλειά σας. Α, η Πόπη πήγε σε μια δουλίτσα. Δεν θα αργήσει, έτσι, δεν θα αργήσει. Τι γίνεται με τις δουλειές σου, Κώστα μου? Τι να γίνει δηλαδή? Για το ταξίδι σου θέλω να πω. Όλο και φροντίζω, αλλά τώρα μπήκε κι άλλο στη μέση. Τι άλλο δηλαδή, τι θέλεις να πεις? Είναι και η αρρώστια της μητέρας μου. Μπορώ να αφήσω μια γυναίκα μονάχη της? Αυτά, παιδί μου, έπρεπε να τα έχεις σκεφτεί από την αρχή, έτσι. Αν πάλι δεν φύγω, η ιστορία με την Πόπη τι κατάληξη θα έχει? Τι κατάληξη θα έχει, τι θέλεις να πεις? Τι, αραβωνιασμένοι θα είμαστε? Να παντρευτείτε, Κωστή μου, να το πάρετε απόφαση να παντρευτείτε. Όπως ζείτε τώρα, έτσι θα ζείτε και παντρεμένοι. Και έχει ο Θεός. Να παντρευτούμε μια κουβέντα είναι. Ο γάμος δημιουργεί υποχρεώσεις. Υποχρεώσεις, τι υποχρεώσεις? Αγαπημένοι να είσαστε. Καλέ, δεν έχεις ακούσει να λένε πως ο πόνος μοιρασμένος είναι μισός και η χαρά μοιρασμένη είναι διπλή? Αχ, μωρέ, ένα ιατρείο θα τα έφτιαχνε όλα.
Νέος είσαι ακόμα, θα φτιάξεις και το ιατρείο σου. Και μου τύχε σήμερα μια ευκαιρία ιατρείο πλήρες με όλα τα μηχανήματα σχεδόν τζάμπα. Τζάμπα. Που ξέρεις, μπορεί ο γάμος σας να σου φέρει τύχη. Τον γάμο, όπως πάνε τα πράγματα, ομολογώ πως τον φοβάμαι. Γιατί κακά τα ψέματα, ο γάμος δημιουργεί υποχρεώσεις. Και ο αραβώνας, Κώστα μου, και ο αραβώνας. Έρχονται τα σχολεία, το παντελόνι μου, ρε, είναι το παντελόνι μου. Το παντελόνι μου, ρε. Γεια σου, Κωστάκη. Τι κάνεις, Κωστάκη μου? Καλά. Καλά. Βρε, τι έπαθα. Να έρχονται τα παιδιά να δουν ένα στρατηγό και να βλέπουν ένα ξεβράτωτο. Το έφερα. Μπράβο. Τώρα το σπαθί μου, Το σπαθί σου εδώ είναι, μην κάνεις έτσι. Τι κάνεις, Πόπη? Καλά, Κώστα μου. Είδα και έπαθα να έρθω. Θέλω να σου πω μετά. Βρε μακρύ Κώστα, τι κεφαλάκι είναι, δεν μου χωράει, ρε παιδί. Το παντελόνι μου είναι, το παντελόνι μου. Έλα, πάρ' το, φόρεσα τα. Έλα, να σου πω. Στην μπαλκονόπορτα, παιδιά, στην μπαλκονόπορτα να πάμε εκεί. Μπορείς να κάτσεις, Ειρήνη, μπροστά? Πήγαινε, Πόπη, κορίτσι μου, πήγαινε. Κάτσε μπροστά. Γεια σας, παιδάκια, γεια σας. Αχ, τα καημένα τα παιδιά. Πόσο συγκινηθήκανε και πόσο με συγκινήσανε. Και πού να σε βλέπανε κι ολόκληρο. Έλα, βρε Ειρήνη, το παντελόνι μου. Καφεδάκι στο Κωστάκι κάνατε. Έλα, πάρ' το. Έλα, φόρεσα. Άντε. Τι κάνεις εκεί, Χριστιανέ μου? Εδώ θα ντυθείς. Πού να ντυθώ, βρε? Πάμε μέσα να ντυθείς σαν άνθρωπος. Τι πράγματα είναι αυτά, πάμε μέσα. Το σπαθί μου. Πώς είσαι έτσι? Μωρέ, σαν καρνάβαλος είσαι πια. Πώς είσαι έτσι? Ντροπή σου, μωρέ, πια. Ντροπή σου, τι πράγματα είναι αυτά? Καλά, ο πατέρας σου δεν πιάνεται σήμερα. Τι άλλο να περιμένεις μετά από τόσες τιμές? Αλήθεια, Κώστα μου, καφεδάκι δεν σου έκανα. Όχι, Πόπη μου, δεν χρειάζεται. Με γεια κιόλας. Τι πράγμα? Το φουστάνι σου. Παλιό είναι. Κίτρινο μου είχε καταντήσει αηδία και το έβαψα λιγάκι. Κώστα μου είπαν ότι εθεάθης σε μια κούρσα. Κούρσα? Ναι, μια πολυτελέστατη κούρσα, την οποία οδηγούσε μάλιστα μια ωραιοτάτη δεσποινής. Η ξαδέλφη σου ήταν. Η ξαδέρφη μου. Η Τζούλια. Η Τζούλια. Ναι, είχα πάει στο σπίτι του κυρίου Αποστόλη προχθές για εκείνα τα χαρτιά, μωρέ, ξέρεις. Έτυχε να είναι εκεί η ξαδέλφη σου και είχε την ευγενή καλοσύνη να με πάει στο Υπουργείο Εξωτερικών. Εμένα μου είπαν ότι σας είδαν στη Λεωφόρο Συγκρού. Ναι, δηλαδή είχαμε πάει έτσι, μετά πήγαμε έτσι και μετά από εκεί. Μόνο από εκεί πήγατε. Από την άλλη δεν πήγατε. Ειρήνη, έλα Ειρήνη, γρήγορα. Στάσου, Χριστιανέ μου, μην κάνεις έτσι. Περίμενε λίγο ακόμα, τελειώνω. Έλα Ειρήνη, να το πουδούνι, η κυρία Σταυρούλη. Τι έκαι, γρήγορα Ειρήνη, γρήγορα. Έλα, ανέβα Τζούλια. Ο Απόστολος και η Τζούλια μου φαίνεται πως είναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις, Πόπη? Καλά, εσύ? Μα πού είναι ο πατέρας σου? Μέσα, ετοιμάζεται. Ακόμα δεν ετοιμάστηκε. Μα ήρθαν οι επίσημοι. Πού μέσα? Στην κάμαρα. Στην καμαρά του είναι. Πέρασε, κάθισε, Τζούλια. Σε ευχαριστώ κιόλας. Γιατί με ευχαριστείς? Να, που διαθέτεις το αυτοκίνητό σου στον Κώστα, για να μην κουράζεται. Τυχαίνει να συναντηθούμε τυχαία. Εγώ πήγαινα τυχαία στην Κηφισιά και είδα τον Κώστα που πήγαινε αμπελοκήπους. Και για να γλιτώσω από την ουρά. Είσαι πολύ ευγενική, Τζούλια. Δηλαδή θέλω να πω εντελώς τυχαία. Βέβαια, τυχαία. Εντελώς τυχαία. Με συγχωρείτε ένα λεπτάκι. Μα ποιος μας είδε? Τα έκανες θάλασσα. Εντελώς θάλασσα. Εγώ, γιατί? Θα σου πω.
Καλημέρα σας, Δεσποινής, ο μπαμπάς. Α, γεια σου, Τζούλια. Να σας συστήσω τον κύριο Στουπάτη. Με τον κύριο Στουπάτη γνωριζόμαστε. Πώς είσαι, Κώστα? Μια χαρά. Εσύ, Τζούλια? Καλά, καλά, Αγγέλα. Α, χαμός, Για να δω. Ήρθαν οι επίσημοι. Για ρίξε μια τελευταία ματιά το ίδιο. Για δεν μου τα έχετε ράψει καλά και θα έχω μια λακτάρα στο τέλος. Γεια σας κυρία Σταμούλη, τι κάνετε? Μια χαρά. Είναι ώρα να κατεβαίνουμε? Όχι ακόμα, σε κάνα 2 λεπτά για να έρθει πρώτα ο κύριος Υπουργός. Ωραία. Ειρήνη, πήραμε ξηρούς καρπούς και κανένα κονιάκ, μήπως ανέβηκε ένας άνθρωπος απάνω. Μην ανησυχείς, πήραμε από όλα. Πήραμε λίγο κονιάκ, μήπως ανέβηκε ένας απάνω. Καλά δεν κάναμε μωρέ Αποστόλη. Καλά κάνατε. Όλο και κάποιος θα ανέβει. Τα σχολεία να μην ανέβουν γιατί θα θέλουμε 2-3 ξέρω το κουμά. Να μην ανέβουν τα σχολεία πάνω, το διατάζω. Ο Υπουργός, ήρθε ο Υπουργός. Για κοίταξε μια ματιά που πάει. Είμαστε εδώ, είσαι πάρα πολύ καλό. Καλώς είναι, καλώς είναι. Καλώς είσαι. Ωραία, Πάμε. Γιατί είπες πως τα έκανα θάλασσα εγώ? Κάποιος μας είδε στο αμάξι προχθές. Εγώ της είπα πως με πήγε στο Υπουργείο Εξωτερικών δήθεν για τα χαρτιά και αυτός της είπε πως μας είδε στη λεωφόρο Συγκρού. Και έρχεσαι εσύ σήμερα και της λες πως πηγαίνοντας στην Κηφισιά με πήρες από τους αμπελόκηπους. Θάλασσα δηλαδή, θάλασσα. Κοίτα, κάποτε αυτή η ιστορία θα πρέπει να πάρει ένα τέλος. Ας πάρει μια ώρα αρχίτερα. Ναι, αλλά όλα θέλουν τον τρόπο τους. Τι τρόπο, τι θέλεις να πεις? Να, είμαστε 5 χρόνια αραβωνιασμένοι. Δεν θέλω να φανεί πως την παρατάω για άλλη γυναίκα. Θέλω να της έρθει πιο μαλακά το πράγμα. Δηλαδή δεν της έχεις πει τίποτα? Πώς. Τα έχω πει στην πεθερά έξω από τα δόντια. Όχι δηλαδή αφήνω την κόρη σου για να πάρω εσένα. Άκουσέ με, ξέρω εγώ. Ξέρεις εσύ, αλλά... Τέλος πάντων, όσο καλός και είναι ο πατέρας μου, όσο και αν με αγαπά και δεν θέλει να μου χαλάσει χατήρι, εγώ δεν μπορώ να του πω τίποτα, αν εσύ δεν θα ξεμπερδέψεις. Δεν στέκει δηλαδή. Δεν θα κατέβετε εσείς κάτω. Σε λίγο θα μιλήσει ο Υπουργός. Είπαμε να δούμε την τελετή από το μπαλκόνι. Από το μπαλκόνι. Περάστε. Γενναίες στρατηγιά Καβάλα, είμαι πλήρης υπερηφανίας διότι επί των ημερών της κυβερνήσεώς μας έγινε η επίσημος ούτως υπήν αναγνώρισης του απαραμήνου και ηρωικού έργου δια το οποίο η νεωτέρα ιστορία διέθεσε τα στραβότερα σελίδας. Μα θα μας δουν! Έννοια σου, τώρα κοιτάνε τον γενναίο στρατηγό. Και είμαι ευτυχής, γενναία στρατηγιά Καβάλα, που μου δίδεται η υψίστη τιμή να αποκαλύψω και να παραδώσω εις τους αιώνας τον Αντριάντα σου ως σύμβολο πατριωτισμού, αυταπαρνήσεως, ανδρισμού και καθήκοντος. Περάστε. Στρατηγέ μου και πάλι τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια, στρατηγέ μου. Ευχαριστώ πολύ. Στρατηγέ μου, να σε βγάλω και μια φωτογραφία. Άλλη μία, παιδιά, άλλη μία. Περιμένετε ακόμα μία. Ωραία. Και μια φωτογραφία στο μπαλκόνι για να φαίνεται πίσω και το άγαλμα. Ωραία ιδέα. Μπρος εγώ και πίσω το άγαλμα. Πού να σταθώ, παιδί μου? Λίγο πίσω. Ναι.
Πιο πίσω. Ναι. Ένα βηματάκι ακόμα. Αν πάω ένα βήμα πίσω, θα πάρεις μόνο το άγαμα φωτογραφία. Κοιτάξτε λίγο ψηλά. Πιο ψηλά. Σαν να βλέπετε τη δόξα να έρχεται από τον ουρανό να σας Στεφανός. Πού τον βρήκαμε. Και τώρα μια φωτογραφία του στρατηγού με όλη την οικογένεια. Ωραία. Ειρήνη, Πόπη, ελάτε. Ειρήνη. Έλα από εσύ. Πόπη, έλα και εσύ από εδώ. Παρακαλώ. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Απόστολε, έλα και εσύ. Δεν καβάλας εσύ. Ρε Λάμπρο, τι δουλειά έχω εγώ. Οικογενειακή φωτογραφία είναι αυτή. Γιατί μου το κάνεις τώρα αυτό. Α, έλα. Έλα, Κώστα και εσύ, έλα. Δεν πάει. Αρβελευτικός της Πόπης μας. Παιδί μου είσαι και εσύ, έλα Κωστάκη. Περάστε σας παρακαλώ. Ελάτε Κώστα, έλα Κωστάκη μου. Ξέρω εγώ τι θα γράψουν από κάτω. Ο στρατηγός, η σύζυγός του, η κόρη του, το μνηστήρι της κόρης του. Δεν πάει. Καλύτερα, πατέρα, οι τρεις μας. Τέλος πάντων. Χαμογελάστε παρακαλώ. Χαμογέλα βρε Πόπη λιγάκι, τι μου τρέχει αυτά. Έλα. Περιμένετε. Τώρα. Μπράβο. Αυτό ήταν. Πολύ ωραία. Ωραία, μπράβο. Το σπαθί μου, Ειρήνη. Το σπαθί μου, Ειρήνη. Στρατηγέ μου, τα συγχαρητήρια. Να καθίσετε να πάρετε κάτι. Όχι, είμαι βιαστικός. Πρέπει να πάω να εμφανίσω το φιλμ, να τυπώσω τις φωτογραφίες. Καταλαβαίνετε τώρα. Τέλος πάντων, αλλά δεν είναι σωστό. Μια άλλη φορά, δεν πειράζει. Πάλι τα συγχαρητήρια. Μπράβο σας κύριε. Εξαιρετική δουλειά. Γεια σας. Γεια σας κύριε, ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Στο καλό. Ωραία ήταν όλα. Πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ. Τι έχεις εσύ. Ήτανε. Τίποτα δεν έχω. Λοιπόν, εγώ δάκρυσα. Μα ναι, ήταν πράγματι μια συγκινητική τελετή. Είναι απολύσει τον δούλο σου. Κύριε μου, ευχαριστούμε. Ας πεθάνει. Τώρα ας Την πεθάνει. υγεία σου αδέρφη. Τι άλλο να κάνω. Και άγαλμα έγινα και πλατεία έγινα. Λίγο φιλότιμο να πρέπει να τα τεινάξω. Ή μάλλον όχι ακόμα, να παντρέψουμε και την Πόπη μας, να δούμε και αυτή τη χαρά, και μετά ας πεθάνω. Αποστόλη. Λάμπρο μου, συγχαρητήρια και ησυχία. Ευχαριστώ πολύ. Άντε, υγεία. Στην υγεία σου, στρατηγέ μου. Γεια σας κυρία Σταμούλη. Στην υγεία σου στρατηγέ. Ο κύριος. Δεν γνωρίζεστε Λάμπρο μου. Ο κύριος είναι ο διάσημος γλύπτης Λιμπεριάδης ο Άξιος. Στη σμήλη του οποίου οφείλεται αυτό το αριστούργημα που στολίζει την πλατεία στρατηγού Λάμπρου Δεκαβάλα. Ο διεθνούς φήμης που μου είπατε. Αυτός. Μπράβο κύριε, μπράβο. Μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή μου έτοιμος να σου μιλήσει είναι. Και το άλογο έτοιμο να χλιμητρήσει. Τι λεπτομέρεια, παράσημα, επομπίδες, κουμπιά. Αν το σπαθί μου, τι σου λέει το σπαθί μου. Αλήθεια, στρατηγέ μου. Ναι. Το σπαθί. Τι το σπαθί μου. Ετοίμασα και μια μεγάλη πολεμική έκθεση με κοιμήλια των τελευταίων εθνικών μας αγώνων. Τα έσοδα της οποίας βεβαίως θα διατεθούν για διαφόρους φιλανθρωπικούς σκοπούς. Γίνεται και αυτό. Βεβαίως, ενεκρίθηκε η πίστοση. Από μια τέτοια έκθεση, καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να λείψει το σπαθί του στρατηγού Δεκαβάλα. Το σπαθί μου, το σπαθί μου. Δεν νομίζω να έχετε καμιά αντίρρηση. Μα τι λέτε τώρα. Μα είναι μεγάλη τιμή να πιστεύει η πατρίστα ότι το σπαθί μου αξίζει μια τόσο μεγάλης. Μα τι λέτε τώρα, το σπαθί σας είναι εθνικών κοιμήλιων. Το σπαθί μου, Ειρήνη, το σπαθί μου. Ακούς που στα έλεγα, ακούς που στα έλεγα. Και αφού δεν έχετε καμία αντίρρηση, μία από αυτές τις μέρες θα έρθει μια κυρία της Επιτροπής για να της το παραδώσετε. Μα γιατί είναι αυτή η κυρία της Επιτροπής. Θα το φέρω εγώ ο ίδιος. Εσείς ο ίδιος, μα τι λέτε τώρα, στρατηγέ μου. Όλες οι κυρίες της Επιτροπής θεωρούν καθήκον τους να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν για την επιτυχία της εκθέσεως. Οι φουκαριάρες οι κυρίες της Επιτροπής σκοτώνονται οι μαύρες. Ειρήνη, θα έρθει μια κυρία της Επιτροπής και αν εγώ ίδιος δεν είμαι εδώ, σε παρακαλώ να της παραδώσεις το σπαθί μου. Το σπαθί, παρακαλώ. Όλα τα παλιά αγοράζω. Ειρήνη! Καλά, καλά. Κι άλλες τιμές και δόξες. Κι άλλες τιμές και δόξες. Αυτό μου είναι για μένα. Ένα όνομα.
Άλλοι έτσι που δίνουν πρίκα στην κόρη τους, εγώ θα αφήσω ένα όνομα. Και αυτό είναι όλο και όλο που δίνω. Άλλοι δίνουν λεφτά. Άλλοι δίνουν βίζες. Άλλοι βαπόρια. Άλλοι εργοστάσια. Εγώ δίνω μια λέξη. Κώστα μου, δεκαβάλας. Και αυτή είναι όλη η πρίκα που θα πάρεις. Αλλά εκεί στην Αυστραλία που θα πας, θα το έχεις καμάρι. Θα δίνεις τη φωτογραφία και θα λες, να ο πεθερός. Να η πλατεία του. Να το αγάλμά του. Να το άλογο του. Παιδί μου, Κωνσταντί μου. Πάμε, παπά. Ναι, πάμε. Γιατί δεν θα κάτσετε να πάμε όλοι παρέα σήμερα μέρα που είναι? Όχι, όχι, ευχαριστούμε. Πρέπει να πάμε στο σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να πηγαίνω κι εγώ. Αποστόλη, κάτσε εσύ τουλάχιστον. Μην μου χαλάς το χατήρι. Λάμπρο. Μια άλλη φορά. Δεν χάθηκε και ο κόσμος. Τώρα τα βρισκόμαστε τακτικά. Εντάξει. Λοιπόν, στρατηγέ μου, τα συγχαρητήριά μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ελπίζω το ηρωικό σας έργο να βρει ανταξίους συνεχιστάς δια την εκπλήρωση των ιδεωδών της φυλής. Λοιπόν, εγώ λίγο σας γνώρισα, αλλά πολύ σας εξετίμησα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία μου, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, αντίο σας. Τζούλια μου. Και τα συγχαρητήριά μου για σας, για την πλατεία σας, για το άγαλμά σας, για το σπαθί σας, για την κόρη σας και για τον γαμπρό σας. Σε ευχαριστώ, Τζούλια μου. Και σου εύχομαι και σένα να βρεις ένα καλό παιδί σαν το Κωστάκι μου. Λάμπρο μου, συγχαρητήρια και πάλι. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, Απόστολε. Ξαδέλφοι, και πάλι τα συγχαρητήριά μου. Σε ευχαριστούμε πάρα. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Στο καλό, στο καλό. Να με και πλατεία, να με και άγαλμα. Ειρήνη, έλα, μάζεψε τα τώρα όλα από εδώ και φέρε μας κανένα ουζάκι με κανένα μεζεδάκι, Ωραία. Εσείς θα μείνετε βεβαίως. Βεβαίως. Έχεις κανένα μεζεδάκι της ανθρωπιάς? Έχω λιγάκι φτεδάκια. Σας αρέσουν και φτεδάκια? Ωραίο πράγματα και φτεδάκια, στρατηγέ μου. Έχω λίγη ρώσικη σαλάτα, λίγη ταραμό σαλάτα, λίγο κασεράκι. Σας αρέσει το κασεράκι? Ωραίο πράγμα το κασεράκι. Έχω και λίγες σαρδελίτσες, Ωραίο πράγμα οι σαρδελίτσες. Ωραία. Άντε, φέρτε τα γρήγορα, Ειρήνη. Κώστα, πού είναι η Πόπη? Πόπη, πού είσαι, Πόπη μου? Εδώ είμαι, πατέρα. Πού ήσουν, κορίτσι μου? Στο μπαλκόνι. Το καμαρώνεις, το καμαρώνεις. Κάθε μέρα θα το βλέπεις. Θα το βλέπεις μέχρι να το παρεθείς. Έλα, πιάσε μια μπουκαλίτσα ούζο και έλα να πισεις ένα ποτηράκι ουζάκι. Εγώ, πατέρα, δεν θέλω. Γιατί δεν θέλεις, κορίτσι μου? Δεν θέλω. Καλά, πιάσε το ουζάκι τότε και 3 ποτηράκια. Όχι, εγώ πρέπει να πηγαίνω. Να πηγαίνεις? Δεν θα κάτσεις να φάμε όλοι μαζί σήμερα? Πρέπει να πάω στην κλινική, είναι ανάγκη. Κωστάκι, γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα σήμερα? Έχεις δουλειά σήμερα? Σε παρακαλώ, δεν θα πας πουθενά. Άφησε, πατέρα. Έχει μια επίγουσα δουλειά. Ξέρω εγώ. Τι να πω, βρε παιδιά, όλοι θα φύγετε σήμερα. Εσείς θα μείνετε βεβαίως. Βεβαίως. Κωστάκι, τώρα γιατί μου το κάνεις αυτό να ανοίξεις σήμερα το τραπέζι? Δεν θα πάω πουθενά, θα κάτσω εδώ που κάθεσαι. Πατέρα, σου είπα. Έχει μια επίγουσα δουλειά. Τι να πω. Λοιπόν, αντίο σας. Πόπη, να με πας λιγάκι παρακάτω, κάτι θέλω να σου πω. Να μου πεις τι. Άντε βρε Πόπη, τι να σου πει, αραβωνιασμένοι άνθρωποι. Έλα, άντε να σου πει. Άντε και εσύ να της πεις. Έλα. Άκου λέει. Τι να της πει, αραβωνιασμένοι άνθρωποι. Ναι, αλλήμον. Λοιπόν, πώς είπαμε το όνομά σας? Λιμπεριάδης ο Νάξιος. Ναι, εγώ δηλαδή τώρα πώς να σας λέω, Λιμπεριάδη ή Νάξιο? Καλύτερα, στρατηγέ μου, να με λες Σωτήρη. Μπράβο Σωτήρη. Έλα, κάτσε. Γεια στα χέρια σου. Μεγάλη επιτυχία. Έταλο είναι αυτό, σίδερο είναι αυτό. Πώς το δουλεύεις έτσι? Σκληρή. Πολύ σκληρή δουλειά, στρατηγέ μου. Κατάπιε πρώτα και μετά μιλάς. Αλλά και ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. Καλλιτεχνία. Δίνεις ψυχή στο μάρμαρο, δίνεις ψυχή στο μέταλλο. Δεν είναι μικρό πράγμα αυτό. Έτοιμα. Σας
Σας έφερα λίγα κεφτεδάκια. Ωραίο πράγμα τα κεφτεδάκια, στρατηγέ μου. Ελάτε, ορίστε. Εδώ. Ο Κώστας πού είναι? Έφυγε. Έφυγε και μάλιστα τον πήγε η Πόπη λίγο πιο κάτω γιατί κάτι θέλει να της πει. Να της πει? Να της πει, Πόπη. Ειρήνη μου. Τι να της πει? Τι να της πει, βρε Ειρήνη. Εμείς όταν είμαστε αραβωνιασμένοι, τι σου λέγα εγώ, τα ξέχασες τώρα? Ωραίο πράγμα οι πιπερίτσες. Σας αρέσουν? Σας αρέσουν. Έχεις τίποτα άλλο να μας ετοιμάσεις ακόμα? Τι να κάνω, να φτιάξω και κανένα μπιφτεκάκι στη σκάρα, Ναι. Φτιάξε, φέρτα γρήγορα γιατί από εδώ ο κύριος Ανάξιος δεν κρατιέται. Νάξιος. Ωραία. Το πίνεις το ουζάκι βλέπω, έτσι. Ωραίο πράγμα το ουζάκι, στρατηγέ μου. Όλα βλέπω σ' αρέσουν, όλα σ' αρέσουν. Στην υγειά μας. Ωραία. Ώστε έτσι λοιπόν, βουτάς ένα κομμάτι μέταλλο, βουτάς ένα κομμάτι μάρμαρο και το φτιάχνεις ό,τι θες. Θέλεις το φτιάχνεις στρατηγό, θέλεις το φτιάχνεις άλογο, θέλεις το φτιάχνεις δισκοβόλο, θέλεις το φτιάχνεις Απόλλωνα. Ωραίο πράγμα η καλλιτεχνία. Να λοιπόν ένα ωραίο επάγγελμα. Ωραίο, αλλά αχάριστο, στρατηγέ μου. Αχάριστο γιατί? Ο γλύπτης, ο καλλιτέχνης πρέπει να λειτουργεί κατά παραγγελία. Δεν υπάρχει έμπνευση, στρατηγέ μου. Ναι, αλλά ακριβοπληρώνεται. Δεν βαριέσαι. Τι ακριβοπληρώνεται? Πώς, όλη αυτή η ιστορία θα κόστισε 1 κάρο λίρες. 1 κάρο λίρες, ναι. Αλλά εγώ τι πήρα? Εγώ τι πήρα, μην τα ρωτάς καθόλου, στρατηγέ μου. Βέβαια, είναι και το μέταλλο. Το μέταλλο και εγώ σε αυτή την ιστορία, στρατηγέ μου, είμαστε το μικρότερο κονδύλι. Άλλοι τα αρπάξανε τα λεφτά. Άλλοι? Ποιοι άλλοι? Οι επιτίδοι, στρατηγέ μου, ποιοι άλλοι, επιτίδοι. Και εγώ που παιδεύτηκα για αυτή τη δουλειά τόσο πολύ, τι νομίζω ότι πήρα? 5 ψωροχιλιάρικα πήρα. Μονάχα 5 ψωροχιλιάρικα. Και για να την πάρω αυτή τη δουλειά, πρώτο που τα λέμε την είχα και ανάγκη, μου δώσανε 5 και με βάλανε και υπέγραψα για 20. Ποιοι σε βάλαν και υπέγραψαν? Εκείνος ο Απόστολος, ο καταφερτζής και η άλλη μουσίτσα ιδιαίτερα. Στρατηγέ μου, είναι μια μουσίτσα εκείνη ιδιαίτερα. Σου λέω, εγώ πήρα 5 και υπέγραψα για 20. Ο άλλος πήρε 20 και υπέγραψε για 40. Ο άλλος πήρε 30 και υπέγραψε για 60. Τι νόμιζε, στρατηγέ μου, για καλό σε θυμηθήκανε? Ώστε αυτοί με θυμήθηκαν. Ποιος να σε θυμηθεί, στρατηγέ μου? Δηλαδή δεν με θυμήθηκε η πατρίς? Η πατρίδα, στρατηγέ μου, δεν έχει υποχρέωση σε κανένα. Και ό,τι κάνουμε για την πατρίδα, και εσύ το ξέρεις καλύτερα αυτό από κάθε άλλον, δεν είναι ρουσφέτη, αλλά καθήκον. Καθήκον. Αυτό έλεγα κι εγώ. Καθήκον. Αλλά, στρατηγέ μου, αν για αυτόν τον έρημο τόπο που πολέμησαν και τόσοι ήρωες, στείναμε και από ένα άγαλμα και τον καθένα, τώρα θα είχαν γεμίσει δρόμοι και πλατείες και δεν θα είχαμε πού να περπατήσουμε. Άσε που από το πλήθος των αγαλμάτων και των πρωτομών η χώρα θα μοιάζει με ένα απέραντο νεκροταφείο. Δηλαδή... Στην υγειά μας. Δηλαδή, εκείνος ο Απόστολος γέλασε εσένα, γέλασε εμένα, γελάσανε τον Υπουργό. Η κυρία ιδιαίτερα εξαργύρωσε τα κατορθώματά σου, τα κάνανε λιανά και τώρα τρώνε με 12 μασέλες. Και όσο για μας, φάε εσύ τη δόξα σου, να φάω εγώ την τέχνη μου και τα κεφτεδάκια. Άντε, γεια μας. Σας έφερα και τα μπιφτεκάκια. Ελάτε. Και τα τηγανιτά ήταν εξαιρετικά. Ναι, πάρτε. Ωραία. Πόπη μου, τι συμβαίνει, παιδί μου? Τι έχεις, παιδάκι μου? Πες μου τι είναι. Πες μου τι συμβαίνει, Πόπη μου. Πες μου. Έλα, Πόπη μου, πες μου τι συμβαίνει. Ειρήνη, το παιδί κάτι έχει. Πόπη, κορίτσι μου. Κοριτσάκι, τι είναι? Τι συμβαίνει? Ένα γιατρό, βρε παιδιά, ένα γιατρό. Ένα γιατρό, να πάω. Εγώ θα
πάω να βρω γιατρό. Εδώ δίπλα, κολιτσίδα τι λένε. Πώς του είπες, πώς του είπες. Κολιτσίδα, βρε παιδί μου. Τώρα πάω. Τι έγινε, Δεν είναι τίποτα, μην ανησυχείτε. Αυτή η ένεση, τι ένεση λέει, γιατρέ μου. Καμφορά. Είναι αναλυτική ουσία και δρά ως αναισθητικό. Προς το παρόν θα κάνουμε μια ένεση καμφοράς με την καρδιά. Αχ, αυτή η καρδιά. Μεγάλο πράγμα η καρδιά. Άμα δεν είχαμε καρδιά θα ήμασταν όλοι μια χαρά. Μα τι έχει ακριβώς, γιατρέ μου. Ένα απλό σοκ. Συνήθως προέρχεται από μια σοβαρή τραυματική βλάβη των αγκίων του κεφάλου. Είναι αποτέλεσμα σφοδράς κρίσεως. Αλλά αυτό δεν πρέπει να σας ανησυχεί. Και αυτή η χλωμάδα, γιατρέ μου. Αυτή είναι συνέπεια του σοκ που υπέστη. Πάντως εγώ δεν ανησυχώ καθόλου. Εσείς γιατί να ανησυχείτε, γιατρέ. Θα γίνει καλά όμως, γιατρέ. Να γίνει η ένεση να ησυχάσει. Θα την κάνεις τώρα την ένεση. Τώρα, μάλιστα. Δεν μπορώ να βλέπω εγώ. Δεν πειράζει. Θα μου πεις τι είναι αυτό. Μια ζωή μέσα στα μαχαίρια και στα τουφέκια ήσουν. Μια ένεση δεν μπορείς να κάνεις. Δεν μπορώ. Τι να κάνω. Αφού δεν μπορώ. Έγινε. Εντάξει. Πόνεσαι. Τι να πονέσει μια ένεση στα αρχαία μου. Και τώρα θα ησυχάσει βέβαια, έτσι. Φυσικά. Περαστικά μου δεν ήταν. Βέβαια. Δεν μου λέτε, γιατρέ. Δεν έχει βάλει τίποτα στο στόμα της από το πρωί. Να της πάρω ένα κουτοπουλάκι να φάει. Όχι, τίποτα να μην της δώσω. Αύριο το πρωί θα περάσω να τη δω, θα τα πούμε. Μάλιστα. Και αν το βράδυ, ομιγέννητο λέω δηλαδή. Εννοείς αν συμβεί κάποια ανομαλία, τι να κάνεις. Ναι. Να με καλέσετε αμέσως. Ωραία. Ακούστε να σας πω. Έχω δώσει μία συνταγή στην κυρία σας. Μάλιστα. Ένα κουταλάκι της κομπόστας κάθε 2 ώρες. Θα της το δώσω σε 5 λεπτά. Σε 5, σε 10, Ωραία. σε μισή ώρα δεν χάλασε ο κόσμος. Ησύχασε. Μπράβο, αφήστε την να ησυχάσει. Ναι. Λοιπόν, όπως είπαμε, Όπως είπαμε, δεν θα της δώσουμε τίποτα να φάει. τίποτα. Τίποτα η Ειρήνη δεν θα Ναι. φάει. Λοιπόν, χαίρετε. Γεια σας, στο καλό. Στο καλό. Και περαστικά, και όπως είπαμε. Ευχαριστούμε. Μάλιστα. Στο καλό, γιατρέ. Κι αν έρθει ο άλλος γιατρός, τι να του πω. Να του πεις να πάει να κοιτάξει κανέναν άλλον ασθενή, γιατί εδώ μέσα είμαστε όλοι τώρα περδίκια. Και εσύ, βρε Ειρήνη, θάλασσα τα έκανες. Θάλασσα. Γιατί, μωρέ. Που πήγε στον Απόστολο να σου βρει γιατρό. Τι να έκανα, Λάμπρο μου. Τι να έκανα όταν μου είπες πού να τρέξω, ποιο να ειδοποιήσω, πού να πάω. Εγώ μόνο τον Απόστολο σκέφτηκα. Και εσύ πια, Απόστολος έλεγες και κολλούσα το στόμα σου. Αποστόλης, παλιομασχαράδες, μην μου το λες, μην μου τον αναφέρεις. Και φεύγεις κι εσύ και δεν λες μια λέξη. Τι να πω, μωρέ, τι να πω όταν μπήκα και τη βρήκα κρύα σαν πεθαμένη. Και εσύ μου λες τρέχα. Πού να φανταστώ, μωρέ Λάμπρο, πως μαζί με τα δικά σου αποκαλυπτήρια θα γινόταν και τα αποκαλυπτήρια του γαμπρού μας και τα αποκαλυπτήρια της Αυστραλίας. Παλιάνθρωποι, εγώ για αυτό το παιδί έδινα τη ζωή μου. Ή την έδωσα. Γιατί εγώ, κύριε, την ψυχή μου σου δίνω όταν σου δίνω το μονάκριβο παιδί μου. Έλα, μη συγχύσεις. Άσε με να συγχυστώ, βρε Ειρηνικά. Άμα δεν συγχυστώ τώρα, πότε θα συγχυστώ. Άσε με να συγχυστώ, σου κάνει κέφι. Καλά, συγχύσου. Και βέβαια θα συγχυστώ. Έρχεσαι, κύριε, και μου ζητάς τη θυγατέρα μου. Πάτη σου λέω, παιδί μου. Φτωχοί είμαστε. Θα δουλέψω, μου λες, και θα τη ζήσω. Ναι. Και ύστερα μου ζητάς τανάλιες. Μετά από 5 χρόνια σκέφτεσαι πάλι τις τανάλιες και μου λες τανάλιες. Πρόσεξε, μην τις βρω εγώ τις τανάλιες και εγώ δεν βγάζω δόντια.
Βγάζω λαρίδια βγάζω εγώ. Έλα, μη στεναχωριέσαι. Άσε με να στεναχωρηθώ, είπα. Άμα δεν στεναχωρηθώ τώρα, πότε θα στεναχωρηθώ. Πώς παίρνεις το παιδί μου, κύριε, και βγαίνεις στον δρόμο και του λες αυτές τις κουβέντες. Μαχαιριές ήταν, δεν ήταν κουβέντες. Και ύστερα, εγώ τι είμαι. Δεν είμαι τίποτα εγώ. Σε μένα δεν ήρθες και μου τη ζήτησες. Σε μένα έπρεπε να έρθεις πάλι να μου μιλήσεις. Και ύστερα, είναι και το άλλο. Αχ, παιδί, το φάρμακο. Το φάρμακο. Πήγαινε στο φαρμακείο να πάρεις το φάρμακο που μας είπε ο γιατρός. Το φάρμακο πόσο να κάνει. Ξέρω εγώ πόσο να κάνει. Πάρε ό,τι λεφτά έχουμε, βρεδί μου. Τι λεφτά να έχουμε, μωρέ λάμπρο μου. Τα υπόλοιπα του ηλεκτρικού έχουμε. Που βρήκανε κι αυτή μέρα να μας το κόψουνε. Αχ, βέβαια. Ήθελες λοφία, τελετές, κονιάκ, τραπεζώματα. Έλα, παιδί. Πάρε τώρα αυτά και άσε με. Κι αν δεν φτάσουνε. Θα τα βρούμε, Ειρήνη. Θα τα βρούμε. Από πού θα τα βρούμε? Από την πλατεία Συντάγματος. Από την πλατεία Συντάγματος. Ναι. Θα βγω μπροστά, θα βάλω το λοφείο μου και θα πω, κύριε, είμαι ένας ήρωας. Σήμερα μου φτιάξανε την πλατεία μου. Μου φτιάξανε το άγαλμά μου. Που είμαι εγώ. Που είναι το άλογό μου. Που είναι το σπαθί μου. Ό,τι προελίστε. Ό,τι προελίστε. Θα τους πάρει το διάλογο. Ένα 20 μόνο για το άλογο θα το μαζέψω. Να είστε βεβαία. Άντε, πάω. Α, να έχεις το νου σου στο παιδί, Ναι. Α, ξέχασα. Να πάρω τη λάμπα, να βάλω λίγο πετρέλαιο. Μην ξυπνήσει το παιδί και είναι εδώ σκότεινα, Ναι. Τώρα που θα κατεβαίνεις στη σκάλα, πρόσεχε τα τελευταία 2 σκαλοπάτια, τα πλακάκια κουνιούνται. Μην πέσεις. Ναι. Πάρε και 2 ξύλα από την αποθήκη για το τζάκι. Πάω. Ναι. Πρόσεχε. Πάω. Τσάρε κατακαημένε Κατσιγιάννη. Τι έμαθα, ξάδερφε? Έμαθες και εσύ, Αποστόλη? Γιατί έμαθα κι εγώ. Είναι σοβαρή η κατάσταση. Γιατί η ξαδέρφη μου τηλεφώνησε πως είναι πολύ σοβαρή, τραγική. Πες μου να βοηθήσω. Τι γιατρό θέλετε? Δεν θέλουμε τίποτα, βρε Αποστόλη. Εσύ να είσαι καλά. Μη στεναχωρείς. Γιατί με ανησύχησες στο τηλέφωνο, ξαδέρφη? Ανησύχησες και εσύ, βρε Αποστόλη? Γιατί ανησύχησες, βρε Αποστόλη? Πολύ ευαίσθητος είσαι, βρε Αποστόλη. Δεν σε καταλαβαίνω, ξάδερφε. Και εγώ δεν σε καταλάβαινα. Τώρα όμως που σε καταλάβαμε, θέλω να σου δώσω κι εγώ να καταλάβεις. Τι ήτανε η Πόπη και ανησύχησες, Βρε αδελφέ, ανιψιά μου είναι. Μια σήμαντη κοπέλα είναι, που σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να γίνει άγαλμα. Και τίποτα κακό που λέει ο λόγος να της τύχει, το πολύ να της πέφτει κανένα σταρουδάκι. Ώστε μην ανησυχείς, Αποστόλη. Μια σήμαντη κοπέλα είναι. Λουφές εδώ δεν υπάρχει. Ξάδερφε, τι είναι αυτά που λες? Βρε, άντε φύγε, πήγαινε στο σπίτι σου και μην ξαναπατήσεις το πόδι σου εδώ. Κάτσε, λάμπρο μου, τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως τα παρουσιάζεις. Βρε, άιντε στο σπίτι σου και στήσου το καθρέφτη και φτύσου. Γιατί εγώ ούτε το σάλιο δεν σου φέρνω. Τώρα γίνεσαι περίεργος. Βρε, άντε φύγε από εδώ. Μπρος. Άντε, άρχισε το διάλογο, φύγε από εδώ. Ξάδερφε. Βρεούς. Βρε λάμπρο. Βρεούς. Βρε λάμπρο. Φύγε από εδώ. Πιο σιγά, βρε παιδιά, έχουμε άρρωστο άνθρωπο εδώ μέσα. Μια στιγμή, κύριε, και τελειώνουμε. Άντε, μπράβο, άντε. Συγγνώμη. Ναι, τι είναι? Μπορούμε να ανέβουμε στο μπαλκόνι σας να περάσουμε το καλώδιο? Ξέρω εγώ. Ελάτε από την πόρτα, αλλά μια στιγμή να σας ανοίξω. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά, από εδώ. Ρε
Κάλφα, ρε Κάλφα. Τι την έφερες να την παλάτεζε, αφού δεν θα την χρειαστούμε. Μια και ανέβηκα πρώτη φορά στο σπίτι, είπα να φέρω κι εγώ κάτι. Άντε βρε παιδιά. Αφεντικό, από εκεί θα το περάσουμε το καλώδιο. Παναγώ, ανέβασε και πάνω. Πάλι εγώ κύριε Μιχώ. Εγώ δεν φτάνω να είμαι κοντός. Κοντή είναι πιο σταθερή. Και να πέσεις, από χαμηλά θα πέσεις. Και γρήγορα θα σηκωθείς. Παναγώ, έλα, ας τα λόγια και ανέβα πάνω. Έλα. Και αν δεν φτάνω κι εγώ. Δεν πειράζει. Θα κάνει το σκαμπό Κάλφας. Θα πατήσει πάνω του και θα φτάσεις. Κοίτα πράγματα. Ένα μήνα έχεις στο Δήμο και δεν θα με κάνεις καφό. Καλά μου είναι η μάνα μου να μάθω γράμματα για να με διατάσσουν. Πιο σιγά ρε παιδάκι μου θα πέσεις, πρόσεχε που πατάς. Πω, δεν τα μπορώ αυτά. Μην ανησυχείτε, την ξέρετε δουλειά. Πρόσεχε που πατάς, θα πέσεις παιδί μου. Δεν πέφτω, ξέρω που πατάω. Τι συμβαίνει ρε Παναγώ? Έπιασα κάτι μαλακό. Μήπως έπιασες κανένα περιστέρι γιατί μαζεύονται πολλά εκεί πάνω. Όχι, είναι μαλακός, αναλυφθεί. Θα είναι κουτσουλιάς περιστεριών. Πρόσεχε ρε μην τις πατήσεις και γλιστρήσεις. Τι στο στόμα ρε Πανάγο. Καλά σου λέει ο Κάλφας. Έχει το νου σου ρε, μην σου κάνει μια κουτσουλιά στο στόμα. Πρόσεχε βρε παιδί μου, πρόσεχε μην πέσεις και σκοτωθείς. Δεν μπορώ να τα βλέπω, δεν μπορώ. Γιάννη, ρε Γιάννη, πάει το καλώδιο. Αφεντικό, να το δέσω εδώ. Στην κολόνα καλύτερα πάνω που δεν έχει περιστεριά. Ωραία. Έλα να με βοηθήσεις να κατέβω. Έλα πρόσεχε. Σιγά ρε. Έλα, πάμε. Τελειώσαμε, εντάξει. Τι παλεύετε βρε παιδιά εδώ πέρα τώρα. Απόψε θα φωταγωγηθεί το άγαλμα. Το άγαλμα. Απόψε θα φωταγωγηθεί το άγαλμα, άκουσα καλά. Μάλιστα. Λοιπόν, αντίο και σας ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Γεια σας, ευχαριστούμε. Άντε, στο καλό. Ρε Κάλφα! Πού πάνε Κάλφα, από εκεί πήγαμε, από εκεί θα βγούμε. Έτσι γίνεται, μην χαλάσουμε τον προξενιό. Πες και αύξηση, τρομάρα να σου έρθει. Μάτε, πιο σιγά, πιο σιγά. Ρε καλώς τα μάτια μου τα δυο, καλώς τα μάτια μου τα δυο. Έμαθα... Για την Πόπη, Μάλιστα. Και την νοιάστηκες και ανησύχησες κι εσύ, Είναι καλύτερα τώρα. Τι σε νοιάζει, Κωστάκη μου. Ο σκοπός είναι να είσαι εσύ καλύτερα. Είσαι εσύ καλύτερα. Αυτό έχει σημασία. Όπως θα ξέρετε... Περιττών, τα ξέρω όλα. Όλο που τα μάθα δεύτερος. Ενώ θα έπρεπε να τα είχα μάθει πρώτος. Αλλά τι σημασία έχει τώρα, τι πρώτος, τι δεύτερος. Τι πρόκειται να μου πεις δηλαδή. Δύσκολη κατάσταση, κρίση στέγης και εσύ θες τα νάλιες. Όταν ήρθες όμως να μου ζητήσεις την κόρη μου Κώστα, δεν μου είπες πως θες τα νάλιες. Αν μου το έλεγες, θα σου έλεγα κι εγώ από την πρώτη στιγμή. Κώστα, κόρη έχω. Τα νάλιες δεν έχω. Ποια είσαι το καλύτερο. Αλλά δεν μ' αρέσει παιδί. Εσύ να σε καλά. Μου επιτρέπετε? Όχι, δεν σου επιτρέπω. Ό,τι πρόκειται να μου πεις, μόλις τώρα θα είπα εγώ. Αφήστε με όμως να σας πω κι εγώ. Όταν κανείς βεβαιωθεί ότι θα βασανίζεται σε ολόκληρη τη ζωή, και το χειρότερο, ότι κοντά του θα βασανίζεται και ένας άνθρωπος εντελώς ανεύθυνος. Αυτόν τον άνθρωπο μοιάστηκες εσύ, Ίσως περισσότερο και από μένα. Ψέματα! Ψέματα! Σας παρακαλώ, στρατηγέ μου. Ψέματα! Και δεν είσαι μόναχα ψεύτης. Είσαι και κάτι ακόμα χειρότερο. Είσαι και δειλός και λιποτάκτης. Λιποτάκτης. Μα στο έχω ξαναπεί κι άλλη φορά νομίζω. Ότι η ζωή είναι ένας πόλεμος. Και όπως αυτός ο δειλός ο στρατιώτης που φοβάται τα χιόνια, φοβάται το κρύο, φοβάται τη μάχη και πάνω στην πιο κρίσιμη στιγμή γυρίζει πίσω στη ζεστασιά και στη σιγουριά, είναι λιποτάκτης, έτσι κι εσύ. Είσαι λιποτάκτης, αφού δεν έκατσες να δώσεις τη μάχη της ζωής. Και οι λιποτάκτες και στη ζωή και στον πόλεμο είναι σκουλίκια. Αλλά καλύτερα που θα δείτε τα πράγματα, γιατί εγώ την κόρη μου στο έπρεπε να τη δώσω σε άντρα. Και εσύ άντρα δεν είσαι σκουλίκι. Και φύγε από μπροστά μου. Άντε, άσε το διάλογο, Στάκη. Άσε το διάλογο, Στάκη. Άσε το διάλογο. Πάντως εγώ... Βρεούς, σου λέω. Άσε το διάλογο. Άσε το διάλογο. Ποιος ήταν, πατέρα? Πήγαινε στο κρεβάτι σου. Κανένας δεν ήταν. Ποιος ήταν? Κανένας σου
λέω δεν ήτανε. Άντε κορίτσι. Άντε να κινηθείς. Έλα μπράβο. Άκου λέει ποιος ήταν. Στράτα. Στρατούλα. Άντε μπράβο. Κοίτα τώρα να κινηθείς καλά. Ξύπνησε. Ναι, ξύπνησε. Είσαι καλά, κορίτσι μου. Καλύτερα, πατέρα. Μπράβο. Άντε τώρα κοίτασε να κινηθείς του καλού καιρού. Έτσι μπράβο. Το παιδί μου το καλό μου, το κορίτσι το Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εκ μέρους της κυρίας Σταμούλη. Ήρθανε για το σπαθί του στρατηγού. Χαίρετε. Εδώ είναι η οικία του στρατηγού Δεκαβάλα. Μάλιστα, για το σπαθί ήρθατε, Ναι. Η κυρία Σταμούλη μας είπε ότι θέλει να το εκθέσει στη μεγάλη πολεμική έκθεση. Ξέρετε. Με κοιμήλια των εθνικών μας αγώνων. Με τα κυνημήλια των εθνικών μας αγώνων, βεβαίως. Μάλιστα. Μισό λεπτό να το ξεκρεμάσω. Ορίστε. Υπέροχο. Θεσπέσιο, εντυπωσιακό. Να το βάλουμε σε μαύρο ή βυσσινή βελούδο. Εγώ ίσως προτιμώ ένα φόντο νόζουα, ίσως και orange. Καλύτερα νομίζω σε φόντο blanc, ivoire, συμφωνείτε? Τι να σας πω κι εγώ ξέρω. Πάντως θα το βάλουμε στην πιο περίοπτη θέση. Δίπλα στο σπαθί του Καραϊσκάκη. Όχι. Δίπλα στο σπαθί του Νικηταρά να μπει. Και γιατί να μην το βάλουμε ανάμεσα στο σπαθί της Πουπουλίνας Και το σπαθί του Κολοκοτρώνη. Τι λέτε κι εσείς? Ξέρω εγώ, βάλτε το, που βολεύει τέλος πάντων. Σας ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά και βεβαίως και από την κυρία Σταμούλη. Να είστε καλά. Ρε, ας το σπαθί μου, μωρή! Ας το σπαθί μου, μη σας κόψω! Φέρτε σαν συναγρίδες! Μα ο στρατηγός! Εγώ είμαι ο στρατηγός. Τώρα έμαθα τι είναι όλα αυτά. Ο ιδιαίτερος του ιδιαίτερου, ιδιαίτερες κομπίνες, ιδιαίτερες λοβιτούρες. Το σπαθί μου θα μείνει εδώ. Και όποιος θέλει, θα έρχεται να το βλέπει τζάμπα. Εσείς είστε ο στρατηγός. Εγώ είμαι ο στρατηγός. Γιατί, δεν σου γέμισα το μάτι? Τι περίμενες, ότι ο στρατηγός θα ήταν κανένας γίγαντας, σαν τον κολοσσό της Ρόδου? Πολύ εύκολα θα μπορούσε να σας περάσει κανείς και για βαρκάρι. Βρε στο διάλογο, ουφ! Βρε ουφ! Βρε ουφ! Βρε στο διάλογο! Άκου βαρκάρις. Αυτή ποια είναι? Είναι μια από τις κυρίες της Επιτροπής. Είσαι και εσύ από την κυρία Σταμούλη? Ναι, αλλά εγώ δεν. Ρε ώστε από εδώ! Μακελίσσα! Καλά αυτός, δεν αστιεύεται. Βρέτε που με κάνει. Ρε στο διάλογο! Ους! Χριστιανέ μου με κοψεγόλασες. Κακό χρονάκι. Ρε ους σου λέω! Καλέ και κοιτάτε, βοηθάτε με. Δεν είναι στα καλά του. Για ρίξει το μάτι του. Ρε στο διάλογο! Ους! Καλάβρο μου, τρελάθηκες. Τι είναι όλα αυτά που κάνεις? Τι γίνεται με σένα? Πάτα το μυαλό σου. Πού είναι πια? Το φάρμακο τώρα έχουμε. Τι το φάρμακο? Δεν έχουμε τα λεφτά. Δεν φτάσανε. Όχι, και πρέπει να τα δώσουμε γιατί ξέρω εγώ. Και τώρα τι κάνουμε, βρέλη? Τι κάνουμε τώρα? Εσύ δεν είπες θα πάρεις το λοφείο και θα πας στην πλατεία Συντάγματος? Έλα, βρέλη, τώρα τι να κάνουμε? Πού να πάω τώρα, πού να τρέξω, πού? Να πάω στο Μακρικώστα, αλλά μου φαίνεται δεν είναι εδώ. Ποια πόρτα να χτυπήσω, πού να πάω? Όλα τα παλιά αγοράζω, ο Παλιατής. Πες του να ανέβει πάνω. Παλιατζή! Παλιατζή! Έλα εδώ μια στιγμή. Ναι, έλα επάνω. Εσύ είσαι? Εγώ, μαντάμ. Γεια.
Για κοίταξε εδώ. Αυτό εδώ το σπαθί το θυμάσαι? Τίποτα μπουκάλες έχεις? Όχι, μπουκάλες δεν έχω. Γι' αυτό εδώ πόσα δίνεις? 2 τάλαρα είπαμε, έτσι? 4 είπαμε. 4. Να σου πω 23 ξεμπερδεύουμε. Ας το σπαθί μου κάτω, ρε. Ας το σπαθί μου κάτω. Δεν το πουλάμε αυτό. Για κοίτα αυτό εδώ. Λάμπρο μου, το καλό σου το κουστούμι. Το καλό σου το κουστούμι. Τρίπιος ο καβάλος. Ξεφτισμένοι αγκώνες. Έτσι όπως είναι, πόσα δίνεις? Θα σου δω κοντό 10 τάλαρα ξεμπερδεύουμε. Ωραία, δώσε ό,τι είναι να δώσεις και πήγαινε. Μα λάμπρο μου, 60 δραχμές το καλό σου το κουστούμι. 60 Ειρήνη, 60. Δεν μου λες τίποτα μπουκάλες έχεις? Άις το καλό, Χριστιανέ μου. Τίποτα μπότες? Άις το καλό, Χριστιανέ μου. Κάνα παράσημο. Βρε, άις το καλό σου λέω. Λάμπρο μου, έδωσες 60 δραχμές το καλό σου το κουστούμι. Θα μπορέσεις να κάνεις άλλο τώρα? Δεν μ' ανοίξε, βρε. Θα βάλω το λοφείο μου και θα βγω στον δρόμο. Μπρος εγώ και πίσω 300 πιτσιρίκι. Μα γιατί, λάμπρο μου, γιατί αυτό εδώ, τι να το κάνεις? Το σπαθί μου, Ειρήνη, το σπαθί μου. Ποιο σπαθί σου, μωρέ, τι να το κάνεις? Δεν τους είδες όλους? Ποιους να δω, βρε Ειρήνη? Σου πέρασε η ιδέα πως ό,τι έκανα εγώ με το σπαθί στο χέρι το έκανα για μερικούς επιτίδιους, για μερικά σκουλίκια. Ό,τι έκανα εγώ με το σπαθί στο χέρι, Ειρήνη, το έκανα για την πατρίδα και εκατομμύρια Έλληνες. Αυτό το σπαθί πολέμησε χρόνια και χρόνια. Δεν θα το πάρει τώρα ένας πιτσιρικάς να το σέρνει στη λάσπη. Καλώς ο πιτσιρικάς να γίνει άντρας, να γίνει στρατιώτης κι αν ο Μιγέλη το χρειαστεί να έρθει σε μένα να μου το ζητήσει και εγώ να το χαρίσω. Τώρα, λάμπρο, πες με κουτί, πες με τρελή, αλλά... Δεν σου λέω τίποτα, δεν σου λέω τίποτα. Άντε να πάρεις το φάρμακο να το πληρώσεις. Ναι, ναι. Και κοίταξε να δεις, πάρε μου και ένα πακέτο τσιγάρα. Να πάρω. Μικρό. Εντάξει, να πάω. Τη λάμπα, πού την έχεις? Εδώ είναι. Νάτι, θέλεις να την ανάψω? Όχι. Βάλε πετρέλαιο και θα την ανάψω εγώ. Έχει λίγο πετρέλαιο, έχει. Δεν θέλεις κάτι άλλο? Όχι, ρε. Πάω. Άντε, πήγαινε. Στρατηγέ, σε σένα μιλάω, μωρέ. Σε σένα με το άλλο και με το σπαθί. Κάνουμε μια αλλαξιά. Σου δίνω εγώ τη λάμπα. Μου δίνεις εσύ ένα προβολέα. Έναν, μωρέ. Έναν.
τιμήσατε με την παρουσία του. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, πραγματικά. Το έργο που παρακολουθήσατε ήταν ένα δύσκολο έργο για μας τους ερασιτέχνες. Ένα έργο για το οποίο διαθέσαμε αρκετούς μήνες, δουλέψαμε σκληρά για να το ανεβάσουμε στη σκηνή. Και σε αυτό βοήθησαν πάρα πολύ, και όχι μόνο αυτοί που βλέπετε πάνω στη σκηνή, είναι και άλλοι από τα παρασκήνια, στους οποίους ευχαριστώ πολύ. Αλλά ιδιαίτερα ήθελα να ευχαριστήσω ορισμένα άτομα, όπως είναι ο επίτιμος πρόεδρος του Συλλόγου μας, ο κ. Γιώργος. Και αυτό το κάνει σε κάθε παράσταση από τότε που ξεκινήσαμε μέχρι σήμερα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τη Φωτότη Σβόκη, από το μακιγιάζ βέβαια, μας βοηθάει και σε άλλα πράγματα, ότι δεν μπορούμε να βρούμε, ότι ψάχνουμε με την εμπειρία της, με τις γνωριμίες της, με τις γνώσεις της, μας βοηθάει να το πετύχουμε. Ευχαριστώ κύριε Παύλο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης τον Παναγιώτη τον Μιχαηλή, ήρθε να μας βοηθήσει όταν κατάλαβα ότι βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση και μας βοήθησε όσο μπορούσε και εξακολουθεί να μας βοηθά. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τη Κική, τη Γιαννακούλια, η οποία και το Παναγιώτη τον Δαρουζίδη, χρόνια πρώτα. Η παράσταση δεν θα γινόταν αν δεν υπήρχε ο Δήμος Πετσών να μας παρακολουθήσει στην και θα προσπαθήσουμε και εμείς κάτι να κάνουμε γι' αυτόν, μελλοντικά. Το έργο, όπως είπα, είναι ένα δύσκολο έργο, ένα έργο που είχε και χαρά και λύπη, και δάκρυ και πίκρα και χαμόγελο. Έχουμε παίξει πάρα πολλά έργα και από το ξένο και από το ελληνικό ρεπερτόριο. Έχουμε ετοιμηθεί από ένα διαγωνισμό που λάβαμε μέρος. Φεστιβάλ. Με φεστιβάλ ερασιτεχνικού θεάτρου που έγινε πριν από αρκετά χρόνια στην Αθήνα. Και μάλιστα ένας ηθοποιός μας πήρε το πρώτο βραβείο του ρόλου, ο Θανάσης ο Καραπουλιάς. Καλή Κάναμε τον κόσμο να γελάσει, να διασκεδάσει, να κλάψει. Αυτό το έργο νομίζω θα είναι και τα δύο. Το γέλιο και το δάκρυ. Γιατί οι συγγραφείς προσπάθησαν να καυτηριάσουν μερικά ελαττώματα από τη μια μεριά, τα είδατε τα ελαττώματα, δεν χρειάζεται να τα πω, και από την άλλη να προβάλλουν ορισμένες αρετές που έχουν έτοιμες, όπως είναι η φιλοπαθία και η αξιοπρέπεια και άλλα. Γι' αυτό λέω ότι βρίσκεται ανάμεσα τα συναισθήματά σας, ανάμεσα στη χαρά και τη λύπη, αλλά τέτοια ακριβώς είναι και η ζωή μας. Η ζωή μας είναι γεμάτη πίκρες, χαρές, λύπες, ενθουσιασμούς κλπ. Όλα αυτά νομίζω τα πέτυχαν χάρη στη δουλειά του οι ηθοποιοί, οι οποίοι εργάστηκαν με ζήλο, έδωσαν τα πάντα γι' αυτό και νομίζω ότι πέτυχαν να ενσαρκώσουν τα πρόσωπα του έργου, πέτυχαν να δώσουν ζωή σε αυτά, να ερμηνεύσουν τους ρόλους τους με τον καλύτερο τρόπο, γι' αυτό και επέστρωσαν το χειροκρότημά σας. Σας ευχαριστώ γι' αυτό και σας υπόσχομαι ότι θα συνεχίσουμε να ανεβάζουμε έργα και να σας...